Είναι ποτέ κάτι που αναρωτήθηκες, γιατί ένας άντρας μπορεί να φαίνεται τόσο ψυχρός στην επιφάνεια, τόσο αδιάφορος και ξαφνικά, χωρίς να το καταλάβεις, ερωτεύεται με μια ένταση που αλλάζει τα πάντα. Έχεις αισθανθεί ποτέ μπερδεμένη όταν πίστευες ότι δεν ήσουν πολύ σημαντική για εκείνον? Και όμως, στο τέλος, σου αποκάλυψε ότι ήσουν το πιο σημαντικό πράγμα που του είχε συμβεί στη ζωή του. Σε αυτό το βίντεο θα αποκαλύψουμε τι πραγματικά ανάβει την αγάπη στην καρδιά ενός άντρα και θα το κάνουμε μέσα από την σοφή και μεταμορφωτική ματιά της Κάρο Γιόγκ, μιας από τις πιο επιδραστικές ψυχολόγους όλων των εποχών. Ετοιμάσου, γιατί στο τέλος αυτού του περιεχομένου θα δεις την ανδρική αγάπη από μια προοπτική που δεν είχες φανταστεί ποτέ και δεν θα αγαπάς πια με τον ίδιο τρόπο. Οι άντρες δεν ερωτεύονται όπως οι γυναίκες. Δεν είναι μόνο από απλή φυσική έλξη, ούτε από συνεχιζόμενη προσοχή, ούτε καν από αυτό που κοινωνικά αποκαλούμε συμβατότητα. Ερωτεύονται βαθιά όταν μια εμπειρία τους ξυπνά ένα εσωτερικό σύμβολο, έναν συναισθηματικό ήχο από τη σκιά τους, από εκείνο το κομμάτι τους που δεν έχει ζήσει πλήρως. Και αυτό το σύμβολο συχνά ενσαρκώνεται από μια γυναίκα που ούτε καν καταλαβαίνει τη δύναμη που ασκεί πάνω του. Αυτό το βίντεο δεν είναι μόνο μια εξήγηση, είναι ένα κλειδί. Ένα κλειδί που ανοίγει την κατανόηση σε μια πιο βαθιά διάσταση της ανδρικής αγάπης και μπορεί να σε βοηθήσει να κατανοήσεις καλύτερα τις δικές σου πληγές. Εδώ δεν ήρθαμε να σου δώσουμε απλές απαντήσεις. Είμαστε εδώ για να αγγίξουμε τις χορδές που πονάνε, αυτές που κανείς δεν θέλει να δει, αλλά που εξηγούν γιατί η αγάπη πονάει, γιατί μερικές φορές συνδεόμαστε με κάποιον που δεν μας βλέπει και γιατί άλλες φορές αγαπιόμαστε χωρίς να το ξέρουμε. Ο Καρλ Γιούγκ έλεγε ότι ό,τι δεν γίνεται συνειδητό εκδηλώνεται στη ζωή ως πεπρωμένο. Και αυτό ισχύει και για την αγάπη. Τι συμβαίνει όταν αυτό που ερωτεύεται ένας άντρας είναι κάτι που ούτε ο ίδιος καταλαβαίνει? Τι συμβαίνει όταν εσύ είσαι αυτή η φιγούρα, αυτή η σπίθα, αλλά δεν μπορείς να το παρατηρήσεις επειδή είσαι παγιδευμένη στις δικές σου ανασφάλειες? Κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο θα ανακαλύψεις όχι μόνο πώς ερωτεύεται ένας άντρας από το ασυνείδητο, αλλά και τι συμβαίνει στην γυναικεία ψυχή όταν δεν αισθάνεται ότι βλέπετε ή εκτιμάτε. Ο Γιούγκ μας δίδαξε ότι υπάρχουν αρχέτυπα σε κάθε συνάντηση δύο ανθρώπων και αν δεν τα αναγνωρίσουμε, μπορεί να βρεθούμε παγιδευμένοι σε έναν συναισθηματικό χορό που δεν καταλαβαίνουμε, αλλά μας καταναλώνει από μέσα. Θα βαδίσουμε μαζί σε αυτή την πορεία με προσοχή, με αγάπη και με συνείδηση. Ξέρουμε ότι στην σύγχρονη αγάπη υπάρχει πολλή σύγχυση, πολλοί κενές κανόνες, πολλές επιφανειακές συμβουλές, αλλά εσύ δεν είσαι εδώ για να ακούσεις τα ίδια παλιά. Είσαι εδώ γιατί υπάρχει κάτι μέσα σου που είναι έτοιμο να κατανοήσει σε ένα πιο βαθύ επίπεδο. Και αυτό δεν διδάσκεται με έτοιμες φράσεις. Ξυπνάει. Και αυτό το ξύπνημα είναι αυτό που θα προσπαθήσουμε να προκαλέσουμε σήμερα. Διότι όταν κατανοήσεις τι πραγματικά κινεί την καρδιά ενός άντρα, κάτι αλλάζει και μέσα σου. Ο Καρλ Γιούγκ μιλούσε για το άνιμα και το άνιμους, τα εσωτερικά θηλυκά χαρακτηριστικά στον άντρα και ανδρικά στοιχεία στη γυναίκα. Σύμφωνα με αυτόν, κάθε άντρας προβάλλει πάνω στη γυναίκα την αθέατη εικόνα του θηλυκού που υπάρχει στο ασυνείδητό του. Δηλαδή, όταν ένας άντρας ερωτεύεται, δεν βλέπει μόνο τη γυναίκα μπροστά του, βλέπει και το σύμβολο που εκείνη ενσαρκώνει στον εσωτερικό του κόσμο. Γι' αυτό πολλές φορές οι γυναίκες δεν καταλαβαίνουν γιατί ένας άντρας απομακρύνεται μετά από μια τόσο ισχυρή σύνδεση, γιατί δεν ήταν απλώς μια σχέση, αλλά μια αντιπαράθεση με τον εσωτερικό του κόσμο. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς λειτουργεί αυτή η διαδικασία. Θα εξηγήσουμε με σαφή λόγια πώς οι άντρες προβάλλουν, πώς ερμηνεύουν, πώς τρομάζουν και πώς επιστρέφουν, διότι η αγάπη για αυτούς δεν είναι γραμμική, είναι χαοτική, είναι μυστηριώδης και πολλές φορές γεμάτη αντιφάσεις. Αλλά πίσω από όλα αυτά υπάρχει μια βαθιά συναισθηματική λογική που μπορεί να κατανοηθεί και που μπορεί να σε βοηθήσει όχι μόνο να θεραπεύσεις τις σχέσεις σου, αλλά και να έχεις πιο συνειδητές και ικανοποιητικές σχέσεις. Εδώ θα βρεις κάτι διαφορετικό. Δεν θα σου πούμε να αλλάξεις για να σε αγαπήσει ένας άντρας. Δεν θα σε γεμίσουμε με μαγικές συνταγές ή φράσεις για να τον πιάσεις. Θα σε βοηθήσουμε να καταλάβεις γιατί το ποια είσαι ήδη έχει μια δύναμη που ίσως δεν έχεις ακόμη δει. Και πώς αυτή η δύναμη, όταν βιώνεται με συνείδηση, μπορεί να μεταμορφώσει εντελώς τον τρόπο που συνδέεσαι με τους άλλους. Αυτό το περιεχόμενο είναι για σένα. Αν ποτέ ένιωσες αόρατη, μπερδεμένη
Ή ακόμα και ένοχοι που δεν καταλαβαίνεις τους άντρες. Είναι για σένα, αν νιώθεις ότι δίνεις πολλά και παίρνεις λίγα, αν αναρωτιέσαι τι κάνεις λάθος ή αν απλά θέλεις να καταλάβεις γιατί ορισμένοι δεσμοί αφήνουν τόσο βαθιά αποτύπωση. Αν και από έξω δεν φαίνεται να έχουν νόημα, θα εξερευνήσουμε το αόρατο, το ανίποτο, αυτό που πραγματικά κινεί τους άντρες, αλλά που σπάνια ονομάζεται. Διότι όπως έλεγε ο Γιούγκ, η συνάντηση δύο ανθρώπων είναι σαν την επαφή δύο χημικών ουσιών. Αν υπάρξει κάποια αντίδραση, και οι δύο μεταμορφώνονται. Και αυτό είναι που θέλουμε σήμερα με εσένα, να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, να μην σε αφήσει αμετάβλητη, να ξυπνήσει κάτι μέσα σου, να μεταμορφωθεί και να γεμίσει με νόημα. Διότι όταν κατανοούμε από την ψυχή, σταματάμε να πολεμάμε με το εξωτερικό και αρχίζουμε να θεραπεύουμε. Αυτό το ταξίδι που πρόκειται να κάνεις είναι επίσης ένα ταξίδι προς εσένα, γιατί για να κατανοήσεις πώς ερωτεύεται ένας άντρας, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πώς έχεις αγαπήσει εσύ, από ποιο σημείο, από ποιες πληγές, από ποιους φόβους. Και σε αυτή την ανασκόπηση, πιθανότατα θα ανακαλύψεις ότι πολλές φορές αυτό που ονόμασες αγάπη ήταν στην πραγματικότητα μια μορφή επιβεβαίωσης. Δεν είναι κακό, αλλά σήμερα μπορείς να αρχίσεις να αγαπάς από άλλο σημείο. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά πράγματα που θα ανακαλύψεις σε αυτό το βίντεο είναι ότι οι άντρες δεν ερωτεύονται από ό,τι οι γυναίκες πιστεύουν ότι θα έπρεπε να τους προσφέρουν. Ερωτεύονται από ό,τι αντυχεί με τη δική τους σκιά, με ό,τι τους λείπει. Γι' αυτό πολλές φορές η αγάπη τους πονάει, γιατί τους αναγκάζει να κοιτάξουν περιοχές που θα προτιμούσαν να αποφύγουν. Και αυτό εξηγεί επίσης γιατί μπορούν να απομακρυνθούν ακριβώς όταν τα πράγματα φαίνονται να πηγαίνουν καλά. Δεν είναι δειλία, είναι φόβος να μεταμορφωθούν. Ας μιλήσουμε για τον φόβο. Για τον φόβο που έχουν οι άντρες να είναι ευάλωτοι, να νιώσουν, να παραδοθούν, για τον φόβο που ίσως να έχεις και εσύ, να δεχτείς μια βαθιά και αληθινή αγάπη, γιατί κάθε πραγματική αγάπη συνεπάγεται μεταμόρφωση. Και κάθε μεταμόρφωση πονάει, αλλά πίσω από τον φόβο κρύβεται η ελευθερία. Και αυτός είναι ο δρόμος που προτείνουμε να διανύσουμε μαζί σήμερα. Αυτό δεν είναι ένα βίντεο για να μάθεις πώς να κατακτήσεις έναν άντρα. Είναι ένα βίντεο για να ξυπνήσει η συνείδησή σου, για να γίνεις μια γυναίκα τόσο φωτεινή, τόσο αυθεντική, τόσο βαθιά συνδεδεμένη με τον εαυτό της, που οι άντρες όχι μόνο θα σε αγαπήσουν, αλλά θα μεταμορφωθούν όταν το κάνουν. Διότι ο Γιούγκ μας έλεγε ότι αυτό που αρνούμαστε μας υποτάσσει και αυτό που αποδεχόμαστε μας μεταμορφώνει. Η αγάπη λοιπόν είναι ένα εργαλείο εξέλιξης. Σου υποσχόμαστε ότι όταν τελειώσεις αυτό το βίντεο θα έχεις μια διαφορετική κατανόηση. Θα αναγνωρίσεις σημάδια που πριν αγνοούσες. Θα καταλάβεις γιατί κάποιοι άντρες ένιωσαν τόσο μεγάλη έλξη για σένα χωρίς να κάνεις τίποτα ιδιαίτερο. Και επίσης θα δεις με καθαρότητα γιατί άλλοι απομακρύνθηκαν. Δεν ήταν δικό σου λάθος, ήταν η σκιά τους. Και σήμερα θα μάθεις να τη βλέπεις χωρίς να κατηγορείς τον εαυτό σου, χωρίς να καταστρέφεσαι, χωρίς να προσπαθείς να αλλάξεις τον εαυτό σου. Φαντάσου για μια στιγμή ότι μπορούσες να κοιτάξεις μέσα στην καρδιά ενός άντρα. Όχι τα λόγια του, όχι τις κινήσεις του, αλλά τον εσωτερικό του κόσμο. Το τραυματισμένο του παιδί, το αρχέτυπο του πατέρα, τη μάχη με τη σκιά του, την επιθυμία του να ξεπεράσει τα όρια και την αδυναμία του να το εκφράσει. Αυτό είναι που σε περιμένει σήμερα. Μια εξερεύνηση στην βαθιά ψυχολογία της ανδρικής αγάπης μέσα από τις διδασκαλίες του Γιούγκ, αλλά εξηγημένο με την απλότητα που αξίζεις. Αν είσαι έτοιμη να σταματήσεις να ερμηνεύεις λάθος τις σιωπές, να κατανοήσεις τη μυστική γλώσσα της ανδρικής ψυχής και να δεις τις δικές σου σχέσεις με καινούρια μάτια, μείνε μαζί μας. Αυτό το βίντεο δεν θα είναι άλλο ένα, θα είναι ένας καθρέφτης. Ένας καθρέφτης του ό,τι έχεις ζήσει, του τι σε πόνεσαι, του τι ακόμη περιμένεις και του τι πρόκειται να μεταμορφώσεις. Ίσως να έχεις ζήσει σχέσεις όπου ένιωθες ότι έδινες τα πάντα και παρόλα αυτά δεν ήταν αρκετό, ή όπου ο άλλος φαινόταν ερωτευμένος και ξαφνικά εξαφανιζόταν και αναρωτήθηκες 1000 φορές τι έκανες λάθος. Σήμερα θα αλλάξουμε αυτήν την ερώτηση. Θα την αντικαταστήσουμε με μια πολύ πιο ισχυρή που θα αντυχήσει στο ίδιο μέρος που τον αντιμετώπισε τόσο δυναμικά, ώστε να μην ήξερε πώς να παραμείνει. Ο Καρλ Γιούγκ αφιέρωσε τη ζωή του στο να ξετυλίξει τα μυστήρια της ψυχής. Σήμερα παίρνουμε το χέρι του για να σε πάμε σε ένα μέρος
που λίγοι τολμούν να επισκεφτούν, στην συναισθηματική καρδιά του άντρα. Ένα μέρος όπου η αγάπη δεν μετριέται από ορατές κινήσεις, αλλά από εσωτερικούς ήχους, σύμβολα, αρχέτυπα που ενεργοποιούνται μόνο στην παρουσία κάποιου ιδιαίτερου. Αυτός ο κάποιος θα μπορούσες να είσαι εσύ. Όταν τελειώσεις αυτό το βίντεο, δεν θα έχεις μόνο νέες απαντήσεις, θα έχεις μια νέα συναισθηματική γλώσσα και με αυτήν μια νέα μορφή σύνδεσης, όχι από ανάγκη, αλλά από συνείδηση, όχι από το πώς να κάνω τον άλλον να με αγαπήσει, αλλά από το πώς γίνομαι καθρέφτης της ψυχής του, χωρίς να πάψω να είμαι ο εαυτός μου. Αυτό το βίντεο είναι για σένα, αν ποτέ αναρωτήθηκες αν ήσουν προορισμένη να αγαπήσεις και να μην κατανοηθείς. Είναι για σένα, αν επιθυμείς απαντήσεις που ξεπερνούν την επιφάνεια. Είναι για σένα αν είσαι έτοιμη να κοιτάξεις με άλλα μάτια και να ανακαλύψεις ότι αυτό που ανάβει την αγάπη σε έναν άντρα δεν είναι αυτό που κάνεις, αλλά αυτό που ξυπνάς μέσα του. Θυμήσου, αυτό δεν είναι απλά περιεχόμενο, είναι μια εμπειρία και αν το επιτρέψεις μπορεί να είναι η αρχή ενός ταξιδιού που θα μεταμορφώσει όχι μόνο τον τρόπο που αγαπάς, αλλά και τον τρόπο που κατανοείς τον εαυτό σου. Μείνε μαζί μας. Στο τέλος του βίντεο, όχι μόνο θα ξέρεις γιατί οι άντρες ερωτεύονται αληθινά, αλλά θα ξέρεις και ποιο μέρος καταλαμβάνεις εσύ σε αυτόν τον συναισθηματικό χάρτη και αυτή η κατανόηση θα είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορείς να δώσεις στον εαυτό σου σήμερα. Ο Καρλ Γιούγκ πίστευε ότι η ανθρώπινη ψυχή αποτελείται από στρώματα που δεν εμφανίζονται πάντα στο φως της συνείδησης. Για εκείνον, η αγάπη δεν ήταν απλώς μια συναισθηματική αντίδραση, αλλά μια συμβολική έκφραση της ψυχής. Όταν ένας άντρας ερωτεύεται, δεν ανταποκρίνεται απλώς σε ένα πρόσωπο, αλλά σε μια εσωτερική εικόνα που το πρόσωπο αυτό ενεργοποιεί μέσα του. Αυτή η εικόνα είναι αυτό που ο Γιούγκ αποκάλεσε το άνιμα, μια μορφή που κατοικεί στο ασυνείδητο του άντρα και αντιπροσωπεύει τη θηλυκή, συναισθηματική και διαισθητική πλευρά του. Αυτό που λίγες γυναίκες καταλαβαίνουν είναι ότι όταν ένας άντρας ερωτεύεται, δεν ερωτεύεται εσένα στο σύνολό σου, αλλά αυτό που ξυπνάς μέσα στην πιο βαθιά ψυχή του. Αυτή η διαδικασία είναι ασυνείδητη. Δεν την επιλέγει. Δεν είναι κάτι που αποφασίζει με θέληση. Είναι σαν μια συναισθηματική ρηπή που τον τραβάει προς μια φιγούρα που ενεργοποιεί κάτι αρχαίο μέσα του, κάτι που δεν έχει ζήσει, κάτι που χρειάζεται για τη δική του μεταμόρφωση. Ο Γιούγκ υποστήριζε ότι το άνιμα μπορεί να εμφανιστεί ως μούσα, ως μάγισσα, ως μητέρα ή ως οδηγός. Η γυναίκα που ενεργοποιεί αυτή την εικόνα, χωρίς να το ξέρει, γίνεται ο καθρέφτης της ανδρικής ψυχής. Και πολλές φορές για αυτόν τον λόγο, ο άντρας αισθάνεται μία σύνδεση που δεν μπορεί να εξηγήσει ούτε να ελέγξει. Το πιο εντυπωσιακό σε όλο αυτό είναι ότι αυτή η γυναίκα σε πολλές περιπτώσεις δεν έχει ιδέα για τη συμβολική δύναμη που έχει ξυπνήσει. Μπορεί να περιμένει εξωτερικά σημάδια, ορατές κινήσεις, συναισθηματικές αποδείξεις, χωρίς να καταλαβαίνει ότι ήδη έχει διεισδύσει στην καρδιά του άντρα πέρα από το λογικό. Και εδώ εμφανίζεται μία από τις μεγάλες αντιφάσεις της αγάπης. Η γυναίκα περιμένει εκδηλώσεις, ενώ ο άντρας μεταμορφώνεται εσωτερικά. Αυτή η αποσύνδεση πολλές φορές προκαλεί ρήξεις, παρανοήσεις και επώδυνες σιωπές. Ο Τζον έγραψε «Αυτό που αρνείσαι υποτάσσει, αυτό που αποδέχεσαι σε μεταμορφώνει». Αυτή η φράση αποκτά ιδιαίτερη δύναμη όταν κατανοούμε ότι πολλοί άντρες ερωτεύονται πτυχές του εαυτού τους που έχουν καταστήλει. Για παράδειγμα, ένας πολύ λογικός άντρας μπορεί να ερωτευτεί μια γυναίκα βαθιά συναισθηματική, όχι επειδή θέλει να ζήσει το συναισθηματικό, αλλά επειδή η ψυχή του φωνάζει ότι πρέπει να ενσωματώσει αυτή την πλευρά του και όταν την βλέπει σε εκείνη αισθάνεται μια μαγνητική έλξη, αλλά ταυτόχρονα τρομάζει γιατί το να αγαπήσει αυτή τη γυναίκα σημαίνει να αποδεχτεί αυτό που έχει αρνηθεί στον ίδιο του τον εαυτό. Τώρα θέλω να κάνεις αυτή την πρώτη άσκηση ενδοσκοπικό. Θυμήσου μια σχέση στην οποία ένας άντρας σε αγάπησε έντονα, αν και δεν μπορούσε να το εξηγήσει. Κλείσε τα μάτια σου και ρώτησε τον εαυτό σου ποιο κομμάτι του πιστεύεις ότι ενεργοποίησες εσύ. Ήσουν η ηρεμία του, η τρυφερότητά του, η ελευθερία του, το καταφύγιό του. Σημείωσέ το σε ένα χαρτί. Έπειτα απάντησε στην άλλη ερώτηση. Ζεις εσύ αυτή την πλευρά με συνείδηση ή σου προκαλεί και φόβο?
Αυτή η άσκηση θα σε βοηθήσει να καταλάβεις ότι μερικές φορές ξυπνάμε στους άλλους ό,τι δεν έχουμε αποδεχτεί εμείς οι ίδιες. Ένας από τους πιο βαθύς λόγους για τους οποίους ένας άντρας ερωτεύεται είναι γιατί νιώθει ότι τον βλέπεις πέρα από τη μάσκα του. Όλοι κουβαλάμε αυτό που ο Ιούγκ αποκάλεσε την προσωπικότητα, το κοινωνικό μας πρόσωπο, αυτό που δείχνουμε για να προσαρμοστούμε. Αλλά η αυθεντική αγάπη πάει πέρα από την προσωπικότητα. Και όταν ένας άντρας νιώθει αναγνωρισμένος στη ευαλωτότητά του, στην πληγή του, στη σκιά του, εκεί γεννιέται μια αγάπη που δεν ξεχνιέται. Γιατί είναι σπάνια, γιατί είναι αληθινή, γιατί είναι μεταμορφωτική. Οι περισσότεροι άντρες ζουν από τη λογική, τον έλεγχο και την εξωτερική δράση, αλλά στο ασυνείδητό τους υπάρχει μια επιθυμία σύνδεσης, αποδοχής, παράδοσης. Αυτή η επιθυμία καταπιέζεται από αιώνες πολιτισμικού καθορισμού. Όταν εμφανίζεται μια γυναίκα που δεν τους κρίνει, που τους καταλαβαίνει, που δεν προσπαθεί να τους διορθώσει, αλλά να τους δει, κάτι ενεργοποιείται. Δεν ερωτεύονται εκείνη την γυναίκα ως άτομο. Ερωτεύονται μόνο το αίσθημα της συναισθηματικής ελευθερίας που τους προσφέρει αυτή η γυναίκα χωρίς να πει λέξη. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι γυναίκες πρέπει να σώσουν ή να θεραπεύσουν τους άντρες. Στην πραγματικότητα, ο Ιούγκ προειδοποιούσε ότι η προβολή του άνιμα μπορεί να οδηγήσει σε εξιδανίκευση, στο να χτίσουμε μια αγάπη που ζει μόνο στο μυαλό. Αλλά αν η γυναίκα καταφέρει να παραμείνει σταθερή στον εαυτό της, χωρίς να προσπαθεί να λύσει τη ζωή του άντρα, χωρίς να διαλύεται στην πληγή του, τότε ο δεσμός γίνεται ισχυρός. Γιατί δεν είναι εξάρτηση, είναι ολοκλήρωση. Ας εμβαθύνουμε σε αυτό. Το πρώτο στοιχείο που κάνει έναν άντρα να ερωτευτεί βαθιά είναι η συμβολική αντίχηση. Δηλαδή, η γυναίκα να ξυπνήσει μέσα του μια εσωτερική εικόνα που είναι ατελής. Δεν πρόκειται για το να έχεις ωραίο σώμα ή όμορφο χαμόγελο. Πρόκειται για το να ενεργοποιήσεις μέσα του ό,τι η ψυχή του αναζητούσε χωρίς να το γνωρίζει. Και αυτή η ενεργοποίηση δεν είναι κάτι που μπορείς να χειριστείς. Συμβαίνει όταν είσαι ο εαυτός σου, όταν δεν προσπαθείς, όταν δεν υποκρίνεσαι, όταν απλώς είσαι. Το δεύτερο στοιχείο είναι η συναισθηματική παρουσία. Οι άντρες λόγω της εκπαίδευσης και του πολιτισμού δεν είναι εκπαιδευμένοι να κατοικούν στον συναισθηματικό τους κόσμο, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν τον έχουνε. Είναι εκεί κρυμμένος, περιμένοντας να αναγνωριστεί. Όταν εσύ δεν αντιδράς από απαιτήσεις ή ανάγκη, αλλά από συνείδηση και αυτοεκτίμηση, επιτρέπεις στον άντρα να κατεβάσει τις άμυνες του. Όχι από αδυναμία, αλλά γιατί νιώθει ότι μπορεί να είναι ο ίδιος χωρίς κρίση. Το τρίτο στοιχείο είναι η σταθερότητα με αγάπη. Δεν είναι αυστηρότητα ή ψυχρότητα. Είναι η ικανότητα να είσαι συμπονετική χωρίς να είσαι υπερβολικά υποχωρητική. Οι άντρες ερωτεύονται βαθιά τις γυναίκες που δεν χάνονται μέσα σε αυτούς, που τους συνοδεύουν, αλλά δεν εγκαταλείπουν τον εαυτό τους. Αυτή η γυναίκα αντιπροσωπεύει εκείνο που ο Ιούγκ αποκαλούσε το σύμβολο της ατομικότητας, μια φιγούρα που τους προσκαλεί να αναπτυχθούν, να μεταμορφωθούν, να είναι περισσότερο οι ίδιοι. Τώρα κάνε αυτή τη δεύτερη ενδοσκοπική άσκηση. Σκέψου μια τρέχουσα ή παρελθοντική σχέση. Ρώτησε τον εαυτό σου, άφησα τον εαυτό μου για να μείνει εκείνος, εγκατέλειψα τα όρια μου, τις αξίες μου, την αλήθεια μου μόνο από φόβο για την απόρριψη. Αν η απάντηση είναι ναι, μην τιμωρείς τον εαυτό σου. Απλώς παρατήρησέ το. Και τώρα υποσχέσου στον εαυτό σου ότι δεν θα ξανασταματήσεις να είσαι εσύ για να μην χάσεις κάποιον. Γιατί αυτός που θα ερωτευτεί πραγματικά εσένα θα ερωτευτεί την αλήθεια σου, όχι τη μάσκα σου. Το τέταρτο στοιχείο που ο Ιούγκ ανέφερε, αν και όχι με αυτά τα λόγια, είναι το ενσωματωμένο μυστήριο. Δεν μιλάμε για το να παίζεις δύσκολη, αλλά για το να μην αποκαλύπτεις τα πάντα από την αρχή. Ο άντρας χρειάζεται, για να ερωτευτεί βαθιά, να νιώσει ότι υπάρχει κάτι παραπάνω να ανακαλύψει, όχι από εγωισμό, αλλά επειδή η ψυχή του αναζητά έναν δρόμο, έναν συμβολικό οδηγό. Και όταν παρουσιαστείς ως κάποια που βρίσκεται κι αυτή σε δικό της ταξίδι, χωρίς να έχεις την ανάγκη να δικαιολογηθείς ή να εξηγείς όλη την ώρα, τότε δημιουργείται ένας χώρος αυθεντικής γοητείας. Ο Ιούγκ έλεγε ότι το φως δεν το φτάνεις φαντασιώνοντας το φως, αλλά κάνοντας συνειδητό το σκοτάδι. Όταν ένας άντρας βρει μια γυναίκα που δεν φοβάται το σκοτάδι του, που δεν τον πιέζει να γίνει άλλος, αλλά τον κοιτάζει με ανθρωπιά, τότε ξεκινάει ο αληθινός έρωτας, γιατί εκείνη εκπροσωπεί όχι μόνο έναν σύντροφο,
αλλά έναν καθρέφτη λύτρωσης και δεν υπάρχει πιο ισχυρός δεσμός από αυτόν. Το πέμπτο στοιχείο είναι η αυθεντικότητα χωρίς στολίδια. Ζούμε σε έναν κόσμο γεμάτο φίλτρα, πόζες και μάσκες, αλλά η ενέργεια δεν λέει ψέματα. Η ανδρική ψυχή, αν και πληγωμένη, μπορεί να νιώσει όταν μια γυναίκα είναι σε ειρήνη με το ποια είναι. Αυτή η εσωτερική ειρήνη είναι βαθιά ελκυστική, όχι επειδή είναι τέλεια, αλλά επειδή δεν χρειάζεται επικύρωση. Όταν ένας άντρας νιώθει ότι δεν χρειάζεται να κερδίσει την αγάπη μιας γυναίκας, αλλά απλώς να τη δεχτεί χωρίς απέτηση, χωρίς αγώνα, η καρδιά του παραδίδεται. Αυτός είναι ο χρόνος για την τρίτη ενδοσκοπική άσκηση. Ποιο κομμάτι από εσένα νιώθει ότι πρέπει να προσπαθήσει για να αγαπηθεί? Ποιο κομμάτι από εσένα πιστεύει ότι αν δεν δώσεις, δεν θα λάβεις τίποτα? Αντανακλάστε πάνω σε αυτό. Γράψε 3 πράγματα που θα έκανες διαφορετικά αν ήξερες ότι είσαι αγαπημένη άνευόρων. Θα μιλούσες με περισσότερη ελευθερία. Θα ζητούσες περισσότερα. Θα έβαζες όρια. Θα επιτρεπόσουν να αποτύχεις. Αυτή η άσκηση μπορεί να σου αποκαλύψει πολύ περισσότερα από ό,τι νομίζεις. Ο Καρλ Ιούγκ πάντα μας καλούσε να κοιτάξουμε μέσα μας. Έλεγε ότι η αυθεντική αγάπη μπορεί να γεννηθεί μόνο ανάμεσα σε 2 ανθρώπους που βρίσκονται σε πορεία ατομικότητας, δηλαδή ανθρώπους που είναι αφοσιωμένοι στο να γνωρίσουν τον εαυτό τους, να ενσωματωθούν, να αποδεχτούν τη σκιά τους και το φως τους. Όταν κάποιος δεν κάνει αυτή τη δουλειά, ερωτεύεται από την έλλειψη, αλλά όταν κάποιος είναι ήδη σε πορεία, ερωτεύεται από την αλήθεια. Αυτό το βίντεο δεν είναι μια συνταγή για να κάνεις κάποιον να ερωτευτεί μαζί σου. Είναι ένας καθρέφτης για να γίνεις εκείνη η φιγούρα που ξυπνάει αυθεντική αγάπη, όχι επειδή το ψάχνεις, αλλά επειδή το ενσαρκώνεις. Η αγάπη δεν ψάχνεται, απλώς συμβαίνει. Και όταν γίνεσαι μια ζωντανή έκφραση της συνειδητής αγάπης, εκείνοι που είναι έτοιμοι να την δεχτούν, φτάνουν. Τώρα, αν αυτό το βίντεο σου έχει αγγίξει την καρδιά, αν κάτι μέσα σου έκανε κλικ, αν αυτές οι λέξεις άναψαν μια σπίθα, άφησέ μας μια φράση στα σχόλια που θα σφραγίσει τη δέσμευσή σου με τον εαυτό σου. Γράψε «Αγαπάω τον εαυτό μου αρκετά για να μην παρακαλάω για αγάπη». Αυτή η φράση δεν είναι μια κενή συνθήκη, είναι μια δήλωση δύναμης, μια απόφαση ζωής. Ο Καρλ Ιούγκ πάντα ήξερε ότι η αγάπη είναι ένα από τα πιο περίπλοκα φαινόμενα που μπορεί να βιώσει ο άνθρωπος και ότι, μακριά από το να είναι μόνο ένα συναίσθημα, είναι μια αποκάλυψη του ασυνειδήτου. Όταν ένας άντρας ερωτεύεται, πολλές φορές δεν το κάνει για ό,τι βλέπει, αλλά για ό,τι αισθάνεται, για ό,τι δεν μπορεί να ελέγξει, για ό,τι ενεργοποιείται στα βαθύτερα στρώματα του εσωτερικού του. Δεν είναι μια πράξη θέλησης, είναι ένα συμβολικό φαινόμενο. Και αυτή η συμβολική διάσταση είναι αυτή που πολλές φορές ξεφεύγει από την κατανόηση της γυναίκας, όχι από έλλειψη ευφυΐας, αλλά λόγω θεμελιωδών διαφορών στον τρόπο αντίληψης του συναισθηματικού κόσμου. Σύμφωνα με τον Ιούγκ, το άνιμα είναι η προσωποποίηση όλων των γυναικείων ψυχικών τάσεων μέσα στον άντρα. Είναι η πηγή των συναισθημάτων του, των συναισθηματικών του καταστάσεων, της ικανότητάς του να συνδέεται. Ο άντρας προβάλλει αυτή τη φιγούρα του ασυνειδήτου σε μια εξωτερική γυναίκα και όταν αυτή η γυναίκα ταυτίζεται με την εσωτερική του εικόνα, η συναισθηματική επίδραση είναι τόσο έντονη που τη βιώνει ως αγάπη με την πρώτη ματιά. Δεν είναι μαγεία, είναι βαθιά ψυχολογία. Είναι η αποκάλυψη ενός μέρους του εαυτού του που ήταν κοιμισμένο. Ο Φρόιντ, σε αντίθεση, υποστήριζε ότι πολλές από τις ερωτικές μας επιλογές καθορίζονται βαθιά από παιδικές εμπειρίες, κυρίως από τη σύνδεση με τη μητέρα. Αν και ο Φρόιντ και ο Ιούγκ απομακρύνθηκαν φιλοσοφικά, υπάρχει ένα σημείο τομής που αξίζει να κατανοήσουμε. Και οι δύο υποστήριζαν ότι αυτό που μας ελκύει έντονα δεν είναι λογικό, είναι συμβολικό, είναι επαναστατικό, είναι μια επιστροφή στο συναισθηματικό σπίτι. Και γι' αυτό όταν μια γυναίκα προκαλεί αυτή την αντίχηση σε έναν άντρα, αυτός δεν καταλαβαίνει γιατί την επιθυμεί, αλλά αισθάνεται ότι χωρίς εκείνη δεν αναπνέει με τον ίδιο τρόπο. Αυτή η ένταση μπορεί να οδηγήσει τον άντρα να ερωτευτεί ή να φύγει. Επειδή αυτός ο τύπος αγάπης δεν είναι άνετος, δεν στηρίζεται στην επιφάνεια, τον αναγκάζει να έρθει σε επαφή με παλιές πληγές, με ανεκπλήρωτες επιθυμίες, με ευαλωτότητες που είχε μάθει να σιωπάει. Όταν ένας άντρας βρει μια γυναίκα που τον γδίσει συναισθηματικά, χωρίς να πει λέξη επειδή απλώς τον βλέπει, εκείνος αλλάζει.
Αν και δεν το λέει, αν και δεν το δείχνει, κάτι μέσα του σπάει για να γεννηθεί κάτι πιο αληθινό. Μια από τις πιο ισχυρές ιδέες του Ιούγκ είναι ότι όλοι κουβαλάμε μια σκιά. Αυτό το κομμάτι της προσωπικότητάς μας που δεν αποδεχόμαστε και το καταπιέζουμε στον άντρα. Πολλές φορές αυτή η σκιά περιλαμβάνει το δικαίωμα να νιώθεις, να κλαις, να έχεις ανάγκη. Όταν μια γυναίκα δεν κρίνει αυτά τα μέρη, όταν παρουσιάζεται χωρίς φόβο για τον πόνο του άλλου, χωρίς την ανάγκη να το διορθώσει, ο άντρας βρίσκει έναν εσωτερικό χώρο, νέο, και σε αυτόν τον χώρο πολλές φορές γεννιέται η πιο βαθιά αγάπη. Αλλά πρέπει επίσης να είμαστε ειλικρινείς, αυτή η διαδικασία δεν οδηγεί πάντα σε ένα ευτυχισμένο τέλος. Πολλές φορές, όταν ένας άντρας έρχεται αντιμέτωπος με τη σκιά του, αντιδρά με φυγή, με συναισθηματικό κλείσιμο, με απόρριψη, όχι γιατί δεν αγαπά, αλλά γιατί δεν ξέρει πώς να αντέξει την ένταση της αντανάκλασης. Εκεί είναι που η γυναίκα πρέπει να θυμηθεί ότι η αξία της δεν εξαρτάται από το αν θα γίνει αποδεκτή από τον άλλον, ότι δεν ήρθε για να τον συμπληρώσει, αλλά για να βαδίσει δίπλα του αν εκείνος είναι έτοιμος. Η ανθρωπιστική ψυχολογία, με συγγραφείς όπως ο Καρλ Ρότζερς και ο Άμπρααμ Μάσλοου, μας βοηθά επίσης να κατανοήσουμε αυτό το φαινόμενο. Ο Ρότζερς μιλούσε για τη σημασία της άνευ όρων αποδοχής. Όταν ένας άντρας νιώθει ότι μια γυναίκα τον αποδέχεται όπως είναι, χωρίς να προσπαθεί να τον διαμορφώσει, χωρίς να του απαιτεί να είναι άλλος, τότε κατεβάζει τις άμυνες του γιατί δεν είναι συνηθισμένος να βλέπετε χωρίς να τον διορθώνουν. Και αυτή η αποδοχή μπορεί να τον ανοίξει στην αγάπη με μια απροσδόκητη δύναμη. Ο Μάσλοου, από την άλλη πλευρά, μιλούσε για την αυτοεκπλήρωση ως την κορύφωση της ανθρώπινης εμπειρίας. Και πολλές φορές στη διαδικασία του βαθιού ερωτευμένου, ο άντρας διαπιστώνει ότι αυτή η γυναίκα μπορεί να είναι μέρος αυτού του δρόμου, όχι γιατί εκείνη είναι η σωτηρία του, αλλά γιατί μαζί της νιώθει ότι μπορεί να είναι πιο ο εαυτός του, ότι μπορεί να αναπτυχθεί, ότι μπορεί να συνδεθεί με μια πιο αυθεντική διάσταση της ύπαρξής του, μια γυναίκα που ενσαρκώνει την ουσία της, που δεν προδίδει τον εαυτό της, που δεν διαλύεται. Γίνεται μαγνήτης για άντρες που αναζητούν τον εαυτό τους, ακόμη κι αν δεν το ξέρουν. Γιατί εκείνη εκπροσωπεί κάτι περισσότερο από ομορφιά ή συντροφιά. Εκπροσωπεί ένα σύμβολο, έναν οδηγό, έναν καθρέφτη. Ο Ιούγκ θα την αποκαλούσε αρχέτυπο. Και δεν υπάρχει πιο ισχυρή δύναμη από ένα ενεργοποιημένο αρχέτυπο στην ψυχή κάποιου που δεν κατανοεί ακόμη τη γλώσσα του εσωτερικού του κόσμου. Τώρα πολλές φορές οι γυναίκες, για χάρη της αγάπης, τείνουν να γίνονται το παν για τον άλλον. Ξεχνούν τον εαυτό τους, προσαρμόζονται, θυσιάζονται και σε αυτή τη διαδικασία σβήνουν ακριβώς αυτό που έκανε τον άντρα να τις βρει ελκυστικές στην αρχή. Γιατί αυτό που ελκύει δεν είναι η υποχωρητικότητα, αλλά η αυθεντικότητα. Δεν είναι το να κάνεις τα πάντα για εκείνον, αλλά το να είσαι εσύ με τη φωτιά σου, με τη ζωή σου, με τα όνειρά σου άθικτα. Ένα από τα πιο κοινά λάθη είναι να πιστεύουμε ότι όσο περισσότερο δίνουμε, τόσο περισσότερο παίρνουμε. Αλλά η αγάπη δεν λειτουργεί σαν έναν συναισθηματικό τραπεζικό λογαριασμό, λειτουργεί μέσω αντίχησης. Αν δονείσαι από την έλλειψη, θα προσελκύσεις από την ανεπάρκεια. Αν δονείσαι από την πληρότητα, η παρουσία σου θα έχει διαφορετικό αντίκτυπο. Ο Ιούγκ έλεγε ότι ό,τι δεν ενσωματώνεται, προβάλλεται. Και αυτό συμβαίνει και στην αγάπη. Ο άντρας προβάλλει πάνω σου την ανάγκη του για ολοκλήρωση, αλλά εσύ τι προβάλλεις πάνω του? Σου προτείνω μια άλλη ενδοσκοπική άσκηση. Γράψε μια λίστα με τα χαρακτηριστικά για τα οποία πιστεύεις ότι σε έχει ερωτευτεί ένας άντρας στο παρελθόν. Έπειτα ρώτησε τον εαυτό σου. Αυτά τα χαρακτηριστικά τα αναγνωρίζω μέσα μου ή μόνο τα πιστεύω όταν κάποιος μου τα επιβεβαιώνει? Αγαπώ τον εαυτό μου για αυτά που δίνω ή μόνο αν με χειροκροτούν για αυτά? Αυτή η άσκηση μπορεί να σου αποκαλύψει πολύ περισσότερα από όσα νομίζεις, αλλά θα σε πλησιάσει στην συναισθηματική σου αλήθεια. Είναι επίσης σημαντικό να μιλήσουμε για τη διαφορά μεταξύ αυθεντικής αγάπης και ψυχολογικής έλξης. Μερικές φορές αυτό που φαίνεται ως αγάπη είναι απλώς μια ενεργοποίηση ασυνείδητων προτύπων. Ένας άντρας μπορεί να αισθανθεί έλξη για μια γυναίκα που του θυμίζει τη μητέρα του ή που αντιπροσωπεύει μια ανεπίλητη σύγκρουση. Αυτό δεν είναι αγάπη, είναι επανάληψη. Ο Ιούγκ θα έλεγε ότι εκεί λειτουργεί η αναγκαστική αρχέτυπη τάση και μέχρι να γίνει συνειδητή μπορεί να μας οδηγήσει σε τοξικές σχέσεις ντυμένες με πάθος.
Γι' αυτό είναι θεμελιώδες να ρωτήσεις και εσύ τον εαυτό σου ποιοι άντρες προσελκύεις, ποιο είδος αγάπης επιτρέπεις, ερωτεύεσαι εκείνον που σε επιλέγει ή εκείνον που σε πονάει. Οι απαντήσεις δεν είναι έξω, είναι μέσα. Και το να κάνεις αυτές τις ερωτήσεις είναι το πρώτο βήμα προς μια συνειδητότερη, πιο υγιή και πιο ισχυρή συναισθηματική ζωή. Υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να ξέρεις. Ένας άντρας δεν ερωτεύεται για ό,τι κάνεις για αυτόν. Ερωτεύεται για ό,τι ξυπνάς μέσα του και αυτό δεν μπορεί να υποκριθεί, δεν μπορεί να προγραμματιστεί. Συμβαίνει όταν είσαι στο κέντρο σου, όταν σταματάς να τρέχεις πίσω από την αγάπη και αρχίζεις να γίνεσαι η αγάπη. Γιατί η ενέργεια δεν λέει ψέματα και η ανδρική ψυχή, αν και πληγωμένη, μπορεί να αναγνωρίσει την αυθεντικότητα όταν τη βλέπει. Ας επιστρέψουμε στον Γιούγκ. Αυτός υποστήριζε ότι όταν δύο ψυχές είναι έτοιμες, η συνάντηση δεν είναι τυχαία. Γίνεται μια ευκαιρία για ανάπτυξη, για θεραπεία, για εξέλιξη. Αλλά αν η μία από τις δύο δεν είναι έτοιμη, η διαδικασία μπορεί να γίνει καταστροφική. Γι' αυτό και η αληθινή αγάπη είναι επίσης μια πνευματική δοκιμασία. Δεν πρόκειται για το να μείνεις πάση θυσία. Πρόκειται για το να έχεις το θάρρος να φύγεις όταν ο άλλος δεν μπορεί να σε ακολουθήσει στο δρόμο της ατομικότητάς σου. Και αυτό μας οδηγεί σε μια τελική ισχυρή ιδέα. Δεν είναι όλοι οι άντρες που αισθάνονται έλξη για σένα έτοιμοι να σε αγαπήσουν. Μερικοί ψάχνουν απλώς παρηγοριά, άλλοι μια διαφυγή, αλλά άλλοι είναι έτοιμοι να σε δουν πραγματικά, να μεταμορφωθούν μαζί σου, να αφήσουν την ουσία σου να τους αγγίξει. Και με αυτούς μπορείς να χτίσεις κάτι που αξίζει. Όταν αρχίζεις να θεραπεύεις τη σχέση με τον εαυτό σου, αυτόματα αλλάζεις τη σχέση σου με τους άλλους. Όταν σταματάς να έχεις ανάγκη, αρχίζεις να επιλέγεις. Και όταν επιλέγεις από τη συνείδηση, από την αυτοεκτίμηση, από τη συναισθηματική σαφήνεια, προσελκύεις έναν άλλο τύπο αγάπης. Έναν που δεν σε απαιτεί να προδώσεις τον εαυτό σου, αλλά σε γιορτάζει για το ποια είσαι. Αυτός είναι ο δρόμος σου, αυτός είναι ο χρόνος σου. Θυμήσου ότι η αληθινή αγάπη δεν είναι ένα βραβείο που κερδίζεται. Είναι μια φυσική συνέπεια του να είσαι ευθυγραμμισμένη με την αλήθεια σου. Όταν είσαι εσύ, χωρίς στολίδια, χωρίς μάσκες, χωρίς φόβο, ο κόσμος αλλάζει. Και οι άντρες επίσης. Είσαι εδώ γιατί έχεις ήδη κάνει αρκετά για τους άλλους. Έχεις περιμένει αρκετά, έχεις σωπάσει αρκετά. Σήμερα είναι η σειρά σου να ακούσεις τον εαυτό σου, να τον επικυρώσεις, να αναγνωρίσεις ότι δεν χρειάζεσαι έναν άντρα να ερωτευτεί για να έχεις αξία. Είσαι ήδη πολύτιμη και από εκεί θα προσελκύσεις μόνο φως. Ας αφήσουμε μια ακόμα φράση για εκείνους που έμειναν μέχρι το τέλος, ως σύμβολο δέσμευσης με τη διαδικασία τους εσωτερική. Αν αυτό το βίντεο σου αντίχησε, άφησε στα σχόλια τη φράση «Πια δεν αναζητώ τον εαυτό μου στα μάτια κανενός, με αναγνωρίζω στα δικά μου». Κάθε λέξη αυτής της φράσης ας είναι μια υπόσχεση. Η υπόσχεση ότι ποτέ πια δεν θα ξεχάσεις τον εαυτό σου. Ένα από τα πιο αποκαλυπτικά έννοιες του Γιούγκ είναι η ιδέα ότι η ψυχή είναι φτιαγμένη από αντίθετα και ότι η ψυχή αναζητά να ολοκληρωθεί μέσω του αντιθέτου της. Αυτή η ιδέα εξηγεί γιατί πολλοί άντρες ερωτεύονται όχι τη γυναίκα που μοιάζει περισσότερο με αυτούς, αλλά εκείνη που αντιπροσωπεύει μια συμπληρωματική ενέργεια. Δεν το ξέρουν συνειδητά, αλλά η ψυχή τους τους οθεί να αναζητήσουν αυτό που θα εξισορροπήσει τον εσωτερικό τους κόσμο. Γι' αυτό μια γυναίκα που κατοικεί στην διαίσθησή της, στη δημιουργικότητά της, στη βαθύτητά της, συνήθως ξυπνά σε έναν άντρα μια ακατανόητη γοητεία. Δεν ξέρει γιατί την αναζητά, αλλά δεν μπορεί να σταματήσει να το κάνει. Σε αυτό το σημείο, η γυναίκα έχει μια μεγάλη ευκαιρία. Αντί να προσπαθεί να κάνει τα πάντα για να τον κρατήσει, μπορεί απλώς να είναι ο εαυτός της με πληρότητα και να καταλάβει ότι αυτό που τον ερωτεύεται δεν είναι η προσπάθειά της, αλλά η εσωτερική της σύνδεση. Ο Γιούγκ έλεγε ότι η αληθινή δύναμη έγκυται στην ενοποίηση των αντιθέτων. Γι' αυτό, αν είσαι ενοποιημένη, αν δεν μάχεσαι με τον εαυτό σου, αν δεν αρνείσαι το φως ή τη σκιά σου, γίνεσαι μια ισχυρή φιγούρα στη συναισθηματική ζωή του άντρα. Όχι μια ανάγκη, αλλά ένα σύμβολο. Μερικές φορές, αυτό που πραγματικά ελκύει έναν άντρα δεν είναι η γυναίκα αυτή καθ' αυτή, αλλά η γέφυρα που εκείνη του προσφέρει προς την ξεχασμένη του ψυχή. Αν έχει μεγαλώσει σε μια οικογένεια όπου η έκφραση συναισθημάτων θεωρούνταν αδυναμία, τότε μια ευαίσθητη γυναίκα
τον έρχεται αντιμέτωπο και τον ελκύει ταυτόχρονα. Το ίδιο συμβαίνει αν έχει μεγαλώσει με την πεποίθηση ότι πρέπει να αμφισβητεί την αγάπη. Όταν βρίσκει κάποιον που δεν τον πιέζει, αλλά τον προσκαλεί να ανοίξει, βιώνει μια μαγνητική έλξη που τον μπερδεύει και τον μεταμορφώνει. Είναι αυτό το σημείο ανάμεσα στον φόβο και τη γοητεία, όπου η αληθινή αγάπη αρχίζει να γεννιέται. Σου προτείνω μια σκέψη. Έχεις νιώσει ποτέ ότι ένας άντρας απομακρύνθηκε ακριβώς τη στιγμή που φαινόταν να είναι ερωτευμένος? Δεν είναι επειδή δεν ένιωθε, είναι επειδή ένιωσε πάρα πολύ. Ο Γιούγκ μας θυμίζει ότι η συνείδηση πονάει και όταν η αγάπη μας αναγκάζει να κοιτάξουμε τις πληγές μας, πολλοί προτιμούν να φύγουν παρά να μεταμορφωθούν. Αλλά εσύ δεν πρέπει να μειώσεις το φως σου για να μείνει κάποιος, αντιθέτως πρέπει να λάμψεις πιο δυνατά για να δει εκείνος που αξίζει να το δει. Υπάρχει ένα κρίσιμο σημείο σε όλη αυτή τη διαδικασία, η στιγμή που αποφασίζεις να μην είσαι η αντανάκλαση της πληγής του, αλλά ο ήχος της αλήθειάς σου. Όταν ένας άντρας ερωτεύεται βαθιά, πολλές φορές αυτό που τον επηρεάζει πραγματικά είναι το ότι εσύ δεν τον χρειάζεσαι για να νιώσεις ζωντανή. Ότι η πληρότητά σου δεν εξαρτάται από την παρουσία του, ότι ήδη είσαι ολοκληρωμένη. Ο Γιούγκ υποστήριζε ότι μόνο οι ολοκληρωμένοι άνθρωποι μπορούν να αγαπήσουν αληθινά. Γιατί η υγιής αγάπη γεννιέται όχι από την ανάγκη, αλλά από την υπερχείληση. Τώρα κάνε αυτή την εσωτερική άσκηση. Κλείσε τα μάτια και θυμήσου μια στιγμή που ένιωσες ελεύθερη, πλήρης, ο εαυτός σου. Ανέπνευσε εκεί. Τώρα φαντάσου ότι αγαπάς από αυτόν τον τόπο. Πώς θα ήταν ο τρόπος που συνδέεσαι? Τι είδος άτομο που θα προσελκύσεις αν δεν ψάχνεις να σε σώσει, αλλά να σε συνοδεύσει? Οραματίσου το, γράψε το αν μπορείς. Αυτή η εικόνα δεν είναι φαντασίωση. Είναι ένας δυνατός προορισμός αν τολμήσεις να ξεκινήσεις από εσένα. Ένα ακόμα βασικό στοιχείο της σκέψης του Γιούγκ είναι ότι η ανθρώπινη ψυχή χρειάζεται σύμβολα για να κατανοήσει τον εαυτό της. Δεν απαντάμε στον κόσμο μόνο από τη λογική, αλλά από το τι αντιπροσωπεύουν για εμάς συγκεκριμένα άτομα ή καταστάσεις. Όταν ένας άντρας ερωτεύεται, το κάνει γιατί έχει ερμηνεύσει τη γυναίκα ως ένα ζωντανό σύμβολο σωτηρίας, καταφυγίου, πρόκλησης, μεταμόρφωσης. Δεν είναι απλώς ότι σου αρέσει, αλλά ότι αντιπροσωπεύεις κάτι που η ψυχή του επιθυμεί. Και όταν κατανοείς αυτόν τον συμβολικό ρόλο, δεν παίρνεις την απόρριψη ως κάτι προσωπικό, ούτε την αγάπη ως εξωτερική επικύρωση. Κατανοείς και απελευθερώνεις. Ο Καρλ Γιούγκ έλεγε «Η γνώση του δικού σου σκοταδιού είναι ο καλύτερος τρόπος για να αντιμετωπίσεις το σκοτάδι των άλλων». Γι' αυτό, αν έχεις κάνει τη δουλειά του εσωτερικού κόσμου, αν έχεις κοιτάξει τη σκιά σου χωρίς να φύγεις, μπορείς να είσαι παρούσα, ακόμη και όταν ο άλλος δείχνει τον πόνο του. Και αυτή η παρουσία είναι ένα από τα πιο βαθιά ελκυστικά στοιχεία για έναν άντρα. Δεν είναι η τελειότητα, είναι η συναισθηματική αλήθεια. Θέλουμε κάθε άτομο που έφτασε μέχρι εδώ να κάνει μία παύση και να γράψει στα σχόλια τη φράση «Δεν χάνω τον εαυτό μου για αγάπη, με βρίσκω μέσω αυτής». Είναι μία δήλωση που συνοψίζει αυτήν τη διδασκαλία του Γιούγκ. Η αληθινή αγάπη δεν καταστρέφει, αποκαλύπτει, δεν αναιρεί, ενισχύει. Και αν κάποια στιγμή νιώσεις χαμένη, θυμήσου. Η αληθινή αγάπη ξεκινά όταν επιστρέφεις στον εαυτό σου. Για να κλείσουμε αυτή την ενότητα, επανάλαβε σιγανά αυτή την υπόσχεση. Είμαι αρκετή ακριβώς όπως είμαι. Και όποιος με ερωτευτεί θα το κάνει επειδή αναγνωρίζω την αλήθεια μου, όχι επειδή την κρύβω. Αυτή η φράση μπορεί να φαίνεται απλή, αλλά κρύβει τον πυρήνα όλων όσων προσπαθούσε να μας διδάξει ο Γιούγκ, ότι μόνο όταν σταματάμε να αναζητούμε έξω αυτό που μας λείπει μέσα μας, εμφανίζεται η αγάπη που πραγματικά αξίζουμε. Ο Καρλ Γιούγκ δίδασκε ότι η ψυχή δεν αναζητά τυχαίους δεσμούς. Κάθε σημαντική συνάντηση είναι μια ευκαιρία για μεταμόρφωση. Με αυτήν την προοπτική, ο ερωτισμός ενός άντρα για μια γυναίκα δεν είναι απλώς μια επιθυμία, είναι ένα γεγονός της ψυχής. Εκείνη γίνεται ένα ζωντανό αρχέτυπο, ενεργοποιώντας μνήμες συναισθηματικές που δεν έχει καταφέρει να ενσωματώσει. Γι' αυτό, πολλές φορές η αγάπη δεν είναι άμεση ευτυχία, αλλά εσωτερικό χάος. Αλλά αυτό το χάος μπορεί να είναι η προθάλαμος μιας βαθιάς εξέλιξης, αν και οι δύο έχουν το θάρρος να κρατήσουν τη διαδικασία. Ο Βίκτορ Φράνκελ
ψυχίατρος και επιζών του στρατοπέδου συγκέντρωσης, έλεγε ότι ο άνθρωπος μπορεί να αντέξει κάθε πόνο αν βρει έναν σκοπό σε αυτόν. Αυτή η φράση, όταν εφαρμοστεί στην αγάπη, αποκαλύπτει ένα θεμελιώδες κλειδί. Δεν πρόκειται μόνο για το να αγαπάς ή να αγαπηθείς, αλλά για το να κατανοήσεις ποιο είναι το βαθύτερο νόημα αυτού του δεσμού για την προσωπική μας εξέλιξη. Όταν ένας άντρας ερωτεύεται και δεν καταλαβαίνει γιατί, συνήθως είναι επειδή αυτή η αγάπη έρχεται να αποκαλύψει ένα ξεχασμένο κομμάτι του εαυτού του. Και αν δεν καταφέρει να δει το νόημα, πολλές φορές κλείνει, φεύγει ή καταστρέφει ό,τι δεν καταλαβαίνει. Ο Έριχ Φρόμ στο έργο του «Η τέχνη της αγάπης» εξήγησε ότι η αγάπη δεν είναι απλώς ένα συναίσθημα, αλλά μια πρακτική, μια πειθαρχία, μια ενεργή απόφαση να φροντίσουμε, να σεβαστούμε και να κατανοήσουμε τον άλλον. Αλλά ακόμα περισσότερο, ο Φρόμ υποστήριζε ότι η ανώριμη αγάπη λέει «Σε αγαπώ γιατί σε χρειάζομαι», η ώριμη αγάπη λέει «Σε χρειάζομαι γιατί σε αγαπώ». Αυτή η φράση είναι το κλειδί για να κατανοήσουμε, γιατί πολλοί άντρες ερωτεύονται γυναίκες που δεν τους χρειάζονται, αλλά τους επιλέγουν. Διότι αυτή η εθελοντική επιλογή, που δεν βασίζεται στην έλλειψη, τους επιτρέπει να νιώθουν αληθινά εκτιμημένοι, όχι ως σωτήρες, αλλά ως σύντροφοι. Από τη σκοπιά της Γκέσταλτ, ο Φριτς Πέρλς μας διδάσκει ότι «εγώ είμαι εγώ, εσύ είσαι εσύ. Εγώ δεν είμαι σε αυτόν τον κόσμο για να εκπληρώσω τις προσδοκίες σου και εσύ δεν είσαι σε αυτόν τον κόσμο για να εκπληρώσεις τις δικές μου». Αν και αυτή η στάση μπορεί να φαίνεται απόμακρη, στην πραγματικότητα είναι βαθιά θεραπευτική. Όταν ένας άντρας ερωτεύεται μια γυναίκα που δεν προσαρμόζεται, που δεν παραμορφώνεται για να αρέσει, αλλά παραμένει αυθεντική, τότε έχει μπροστά του μια υπαρξιακή πρόκληση. Μπορεί να αγαπά χωρίς να προσπαθεί να κατέχει. Μπορεί να στηρίξει την ελευθερία του άλλου χωρίς φόβο. Ο Καρλ Ρότζερς δήλωνε ότι η άνεφόρον αποδοχή είναι μία από τις βασικές προϋποθέσεις για την ψυχολογική ανάπτυξη. Όταν ένας άντρας νιώθει ότι μία γυναίκα τον αποδέχεται χωρίς να τον κρίνει ή να προσπαθεί να τον αλλάξει, κάτι μέσα του ξεκλειδώνονται. Γι' αυτό πολλές φορές οι άντρες ερωτεύονται εκείνους που τους δίνουν χώρο να είναι όχι φυσικό χώρο, αλλά συναισθηματικό χώρο. Την άδεια να είναι χωρίς φίλτρα, να δείξουν τα λάθη τους χωρίς να χάσουν την αξιοπρέπεια τους. Αυτή η αποδοχή δεν σημαίνει να ανεχόμαστε την κακοποίηση, αλλά να στηρίζουμε την ανθρωπιά του άλλου. Ακολουθώντας τον Γιούγκ, πρέπει να κατανοήσουμε ότι ο βαθύς έρωτας συμβαίνει όταν μια γυναίκα ενεργοποιεί στον άντρα μια διαδικασία ατομικότητας, δηλαδή όταν εκείνη, χωρίς να το θέλει, τον αναγκάζει να συναντήσει τον εαυτό του. Γι' αυτό μπορεί να υπάρχει τόση σύγχυση. Νομίζει ότι αυτή είναι αυτή που του προκαλεί τον πόνο, αλλά στην πραγματικότητα είναι εκείνος που δεν ξέρει τι να κάνει με ό,τι εκείνη ενεργοποιεί. Η γυναίκα λοιπόν δεν είναι η αιτία του πόνου, είναι ο καθρέφτης της έλλειψης ενσωμάτωσης. Ο Μάρτιν Μπούμπερ, υπαρξιστής φιλόσοφος, μίλησε για τη σχέση εγώ-εσύ. Έλεγε ότι οι περισσότερες ανθρώπινες σχέσεις είναι μεσολαβημένες από το εγώ, δηλαδή σχέσεις χρηστικότητας, προσδοκίας, χρησιμότητας. Αλλά το εσύ είναι εκείνος ο χώρος στον οποίο τα δύο άτομα συναντιούνται από την πλήρη παρουσία. Όταν ένας άντρας βιώνει αυτή την αίσθηση με μια γυναίκα, ακόμα και αν ποτέ δεν το έχει διαβάσει ή αναλογιστεί, αισθάνεται κάτι διαφορετικό. Αισθάνεται ότι μπορεί να είναι και αυτό ακόμα και αν δεν το λέει με λόγια, τον ερωτεύεται. Ένα ακόμα σημαντικό κλειδί είναι να κατανοήσουμε ότι πολλοί άντρες δεν ξέρουν τι αναζητούν μέχρι να το βρουν. Όχι γιατί είναι αδαείς, αλλά γιατί η συναισθηματική τους κουλτούρα έχει κατασταλεί. Τους έχουν διδάξει να θαυμάζουν τα σώματα, όχι τις ψυχές, να κατακτούν, όχι να συνδέονται. Αλλά όταν εμφανίζεται μια γυναίκα ως συνειδητή παρουσία, ως ξύπνια ψυχή, αυτό δεν τον ελκύει μόνο, τον αποσταθεροποιείται, γιατί έρχεται σε αντίθεση με όσα του έχουν διδάξει για την αγάπη. Όταν μια γυναίκα εμφανίζεται ως ενέργεια που είναι ριζωμένη, που δεν χρειάζεται συνεχώς προσοχή για να νιώσει πολύτιμη, που δεν παρακαλάει για στοργή, που δεν περιστρέφεται γύρω του, αλλά γύρω από το δικό της κέντρο, ο άντρας μπορεί να ζήσει δύο αντιδράσεις. Είτε την θαυμάζει και ανεβαίνει, είτε την απορρίπτει και φεύγει, γιατί εκείνη αντιπροσωπεύει τη συναισθηματική ζωή που εκείνος δεν ξέρει ακόμη πώς να κατοικήσει. Εδώ είναι κρίσιμο να κάνουμε μια διάκριση.
Δεν είσαι εδώ για να διδάξεις σε έναν άντρα πώς να σε αγαπάει. Είσαι εδώ για να αγαπάς τον εαυτό σου τόσο πολύ, τόσο βαθιά, που ο τρόπος που συνδέεσαι να είναι μια πράξη επέκτασης, όχι παρακάλια. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι όταν κατοικείς το εσωτερικό σου αρχέτυπο με αξιοπρέπεια, γίνεσαι ένα σύμβολο που μεταμορφώνει, όχι ένας χαρακτήρας που παρακαλάει. Πρέπει επίσης να αναφέρουμε ότι η αγάπη είναι μια βαθιά, αμφίσιμη εμπειρία. Ο ίδιος ο Φρόιντ αναγνώριζε ότι σε κάθε πράξη αγάπης υπάρχει επίσης φόβος, αντίσταση, άγχος και απώλεια. Ο Γιούγκ το πήγε παραπέρα. Εξήγησε ότι η ψυχή δεν μπορεί να αγαπήσει πλήρως μέχρι να περάσει τη δική της σκοτεινή νύχτα. Γι' αυτό, αν συνδέεσαι από έναν θεραπευμένο τόπο, γίνεσαι φάρμακο για τους άλλους, αλλά μόνο αν εκείνοι είναι έτοιμοι να θεραπευτούν κι αυτοί. Η ψυχολογία της υπερπροσωπικότητας, επηρεασμένη από συγγραφείς όπως ο Στάνισλαβ Γκροφ, υποστηρίζει ότι πολλές σχέσεις έχουν ένα μη ορατό πνευματικό συστατικό. Αυτό ταυτίζεται τέλεια με τον Γιούγκ, ο οποίος θεωρούσε ότι τα όνειρα, οι μύθοι και οι βαθιές σχέσεις περιέχουν μηνύματα από το συλλογικό ασυνείδητο. Όταν ένας άντρας ερωτεύεται χωρίς λόγο, αυτό που πραγματικά συμβαίνει είναι ότι η ψυχή του αναγνωρίζει ένα μοτίβο, μια αρχαία γλώσσα, ένα σύμβολο. Αυτή η γυναίκα δεν είναι οποιαδήποτε. Είναι φορέας κάτι που εκείνος χρειάζεται για να ξυπνήσει. Μην ξεχνάμε τη σημασία του συναισθηματικού σώματος. Ο Αλεξάντερ Λόουεν, δημιουργός της βιοενεργητικής, εξήγησε πως οι σωματικές ασπίδες εμποδίζουν τη ροή της αγάπης. Ένας άντρας που έχει καταστήλει τα συναισθήματά του συχνά έχει κλειστό το στήθος, την φωνή του περιορισμένη, αποφεύγει την επαφή, αλλά αν καταφέρεις να συγχρονιστείς μαζί του από μια ζεστή και σταθερή παρουσία, σταδιακά το σώμα του θα ανοιχτεί, όχι από έλξη, αλλά από συγχρονισμό. Εδώ προτείνω μια νέα ενδοσκοπική άσκηση. Γράψε 5 φορές στο τετράδιό σου τη φράση «Αξίζω μια αγάπη που δεν με ζητά να είμαι λιγότερη». Καθώς τη γράφεις, φαντάσου τον μελλοντικό σου εαυτό. Εκείνον που δεν χρειάζεται να κατανοηθεί από εκείνον που δεν κατανοεί τον εαυτό του. Εκείνον που δεν ζητά εξηγήσεις, αλλά αλήθειες. Αυτή η φράση είναι το συναισθηματικό σου άγκιστρο. Ο Καρλ Γιούγκ έλεγε ότι η συνάντηση με τον εαυτό μας είναι ένα από τα πιο δυσάρεστα και τρομακτικά πράγματα στον κόσμο. Γι' αυτό, όταν χωρίς να το θέλεις, αναγκάζεις έναν άντρα να κοιτάξει μέσα του, πρέπει να καταλάβεις ότι η αντίδρασή του δεν θα είναι πάντα ευγνωμοσύνη, μερικές φορές θα είναι απόρριψη, πάλι φόβος. Μην παίρνεις την σύγχυσή του ως κρίση για σένα. Κοίτα τον με συμπόνια, αλλά μην θυσιαστείς για να τον σώσεις. Η αγάπη δεν είναι το να χάνεσαι στον άλλον, είναι το να βρεις τον εαυτό σου μέσω του άλλου. Όταν δύο συνειδητοί άνθρωποι συνδέονται, δεν το κάνουν από την πληγή αλλά από την επέκταση. Και εκεί η αγάπη δεν πονάει. Προκαλεί, ναι, ίσως να σε βάζει σε δυσφορία, αλλά ποτέ δεν καταστρέφει, ανυψώνει. Αν νιώθεις ότι η αγάπη σε καταστρέφει, ίσως δεν είναι αγάπη. Ίσως είναι μια ασυνείδητη επανάληψη αυτού που ονόμασες αγάπη στην παιδική σου ηλικία. Σκέψου το. Τι θα συνέβαινε αν σταματούσες να προσπαθείς να σε επιλέξουν και άρχιζες να επιλέγεις εσένα κάθε μέρα? Τι είδος ενέργειας θα κινούσες, τι είδος συνδέσεις θα δημιουργούσες, τι είδος άντρες θα προσελκύεις αν άφηνες το συναισθηματικό φόβο και άρχιζες να το εκφράζεις χωρίς συγγνώμες? Βρισκόμαστε μπροστά σε μια αλλαγή παραδείγματος. Η αγάπη δεν μπορεί πια να είναι κυριαρχία ή έλλειψη ντυμένη πάθος. Πρέπει να είναι συνάντηση συνειδητών ψυχών. Και εσύ που ακούς αυτό το βίντεο είσαι μέρος αυτής της αλλαγής. Δεν είσαι εδώ τυχαία, είσαι εδώ γιατί η ψυχή σου είναι ήδη έτοιμη να αγαπήσει με έναν άλλο τρόπο. Σου προσκαλώ να μοιραστείς στα σχόλια τη φράση «Είμαι η αγάπη που έψαχνα». Γιατί όσο δεν το κατανοείς, θα συνεχίσεις να περιμένεις να στο επιβεβαιώσει κάποιος άλλος. Αλλά όταν το κατανοήσεις, θα γίνεις ένας φάρος και εκείνοι που πρέπει να σε βρουν θα φτάσουν. Έχεις φτάσει μέχρι εδώ γιατί μέσα σου υπάρχει μια δύναμη που δεν θέλει πια να ζήσει κενές σχέσεις, μισές συνδέσεις ή αγάπες που μόνο πονάνε χωρίς να διδάσκουν. Έχεις φτάσει μέχρι εδώ γιατί η ψυχή σου είναι κουρασμένη να επαιτεί κατανόηση και έχει αποφασίσει να ξυπνήσει. Ο Καρλ Γιούγκ έλεγε ότι το προνόμιο μιας ολόκληρης ζωής είναι να γίνεις αυτός που πραγματικά είσαι. Και αυτό το προνόμιο το αποκτάς μόνο όταν σταματήσεις να κυνηγάς την αγάπη
και αρχίσεις να την ενσαρκώνεις. Ίσως σήμερα καταλάβεις επιτέλους γιατί κάποιοι άντρες απομακρύνθηκαν όταν έδινες περισσότερο από ποτέ. Δεν ήταν επειδή δεν ήσουν αρκετοί, ήταν επειδή έδωσες από το κενό περιμένοντας να γεμίσεις το δικό τους. Και εκείνοι, πληγωμένοι, δεν ήξεραν πώς να κρατήσουν αυτόν τον καθρέφτη. Αλλά το πιο όμορφο είναι ότι σήμερα δεν χρειάζεσαι να επαιτείς τη δική τους αντανάκλαση. Σήμερα ανακάλυψες ότι είσαι το φως και όποιος δεν ξέρει να το δει απλά δεν είναι έτοιμος. Κάθε λέξη αυτού του βίντεο ήταν ένας σπόρος. Όχι όλοι θα φυτρώσουν σήμερα, αλλά κάθε ένας έχει τη δύναμη να ανθίσει όταν έρθει η στιγμή. Και εσύ, αν και δεν το βλέπεις ακόμη, έχεις αλλάξει. Γιατί πλέον δεν μπορείς να κοιτάξεις την αγάπη με τον ίδιο τρόπο. Γιατί τώρα ξέρεις ότι ο άντρας που σε αγαπήσει αληθινά δεν θα ερωτευτεί το σώμα σου ή τις κινήσεις σου, αλλά την ελευθερία που ξυπνάς μέσα του. Και εσύ όταν το θυμάσαι, έχεις γίνει ακόμα πιο δυνατή. Θυμήσου αυτή την ιερή αλήθεια. Όταν θεραπεύεις, όλη η γενιά σου θεραπεύει μαζί σου. Αυτό που έμαθες σήμερα δεν αφορά μόνο τις σχέσεις σου, αφορά όλη σου τη ζωή. Γιατί κατανοώντας πώς ερωτεύονται οι άντρες από την ψυχή, έχεις κατανοήσει κάτι ζωτικής σημασίας. Δεν είσαι πια εδώ για να επαιτείς αγάπη. Είσαι εδώ για να τη μοιραστείς με εκείνους που έχουν το θάρρος να τη στηρίξουν. Από σήμερα, καμία σχέση να μην σου πάρει ό,τι έχεις δουλέψει χρόνια για να οικοδομήσεις μέσα σου την ειρήνη σου, την αυθεντικότητά σου, την αλήθειά σου. Γιατί αυτό, ακριβώς αυτό, είναι που ελκύει περισσότερο έναν συνειδητό άντρα. Η γυναίκα που έχει βρει τον εαυτό της, που δεν χρειάζεται να επικυρώνει με κενές υποσχέσεις γιατί έχει συμφιλιωθεί με τη σκιά της, αυτή η γυναίκα είσαι εσύ. Και αν δεν το πιστεύεις ακόμα, αυτό το βίντεο είναι εδώ για να σου το υπενθυμίσει. Σου προτείνω κάτι ισχυρό. Δες αυτό το βίντεο ξανά σε μια εβδομάδα. Άκουσέ το σαν μια επιστολή από το μέλλον σου. Θα δεις πως μερικές φράσεις θα αντυχήσουν διαφορετικά γιατί θα βρίσκεσαι σε άλλο σημείο του δρόμου. Και αυτό είναι το θαύμα του ξυπνήματος, ότι δεν υπάρχει επιστροφή. Μόνο βήματα μπροστά, κάθε φορά πιο σίγουρα, πιο δικά σου, γεμάτα φως. Πριν περάσουμε στην ιστορία, που είναι το μέρος όπου θα δεις όλα αυτά ενσαρκωμένα σε μια πραγματική ζωή, θέλω να σε προσκαλέσω ξανά να αλληλεπιδράσεις μαζί μας. Αν κάτι από όσα άκουσες σε άγγιξε, σε μεταμόρφωσε ή σου έδωσε μια νέα εσωτερική γλώσσα, γράψε στα σχόλια τη φράση «Αξίζω μια αγάπη που δεν με σβήνει τη φωνή». Αυτή θα είναι η κρυφή μας λέξη μεταξύ ξύπνιων ψυχών. Μην υποτιμάς ποτέ τι μπορεί να πετύχει μια απλή πράξη συνειδητότητας. Αυτό το βίντεο για σένα μπορεί να είναι αυτό, η ρογμή από όπου μπαίνει το φως. Και όταν το φως μπαίνει, δεν υπάρχει τρόπος να ζήσεις ξανά στη σκιά χωρίς να νιώθεις ότι κάτι σου λείπει. Σήμερα άνοιξες τα μάτια και αυτό, πίστεψέ με, είναι θαύμα. Τώρα ετοιμάσου, γιατί αυτό που ακολουθεί είναι η καρδιά που χτυπάει σε όλα όσα έχουμε μοιραστεί. Μια ιστορία, μια ζωή, μια εμπειρία που αντιπροσωπεύει χιλιάδες. Σε αυτήν θα δεις τον εαυτό σου, θα σε πληγώσει, θα σε θεραπεύσει και ίσως να σε κάνει να κλάψεις, αλλά πάνω απ' όλα θα σου δείξει ότι η αγάπη που μεταμορφώνει πάντα αρχίζει από μέσα. Πάμε μαζί, γιατί σε αυτόν τον δρόμο δεν είσαι πια μόνη. Ξεκινάει η ιστορία. Μερικές φορές η αγάπη δεν έρχεται με λουλούδια ή υποσχέσεις. Μερικές φορές έρχεται σαν ένας σεισμός. Και αυτό ακριβώς ήταν που ένιωσε ο Γαβριήλ την πρώτη φορά που την είδε. Δεν ήταν το χαμόγελό της, δεν ήταν τα μάτια της, ήταν κάτι που δεν ήξερε να το ονομάσει. Μια δόνηση, μια αίσθηση, ότι βρισκόταν σε παρουσία κάτι που τον ανάγκαζε να κοιτάξει τον εαυτό του με έναν διαφορετικό τρόπο. Ο Γαβριήλ ήταν 36 χρονών. Ήταν μηχανικός, μεθοδικός, λαμπρός, αλλά και συναισθηματικά αναλφάβητος. Είχε κάνει σχέσεις, ναι, αλλά όλες υπό έλεγχο. Ποτέ δεν έκλαιγε, ποτέ δεν έχανε το δρόμο του. Πάντα ήταν εκείνος που έλεγχε τους χρόνους, τα ρυθμούς, τους κανόνες. Μέχρι που ήρθε η Κλάρα. Η Κλάρα δεν φαινόταν να είναι μια ανατρεπτική γυναίκα, δεν ήταν ιδιαίτερα θορυβώδης ή κυρίαρχη, αλλά υπήρχε κάτι σε αυτήν που έκανε τον κόσμο του Γαβριήλ να ταρακουνηθεί. Η ηρεμία της, η παρουσία της, ο τρόπος που άκουγε χωρίς να κρίνει, τον αναστάτωνε και ταυτόχρονα δεν μπορούσε να την απομακρύνει. Όλα ξεκίνησαν σε μια επαγγελματική συνάντηση μεταξύ δύο εταιριών. Η Κλάρα ήταν ψυχολόγος οργανισμών. Ο Γαβριήλ, μέρος της τεχνικής ομάδας, δεν είχαν τίποτα κοινό ή έτσι νόμιζε.
Αλλά εκείνο το απόγευμα, ενώ εκείνη μιλούσε, ένιωσε κάτι στο στήθος του που δεν ήξερε να εξηγήσει, σαν να άγγιξε μια ανάμνηση που δεν ήξερε ότι είχε. Στις επόμενες εβδομάδες προσπάθησε να το λογικεύσει. «Δεν είναι το είδος μου», έλεγε στον εαυτό του. «Δεν έχω χρόνο για αυτό». Αλλά σε κάθε συζήτηση μαζί της, κάτι άνοιγε. Δεν ήταν σεξουαλική έλξη, αν και την ένιωθε, ήταν κάτι άλλο, κάτι πιο βαθύ, σαν να άγγιζε ένα κομμάτι του που ήταν ξυπνημένο εδώ και χρόνια. Η Κλάρα ποτέ δεν τον πίεσε. Δεν φλέρταρε ανοιχτά, δεν έδειχνε βιασύνη, αλλά κάθε φορά που τον κοίταζε, ο Γαβριήλ ένιωθε ότι τον έβλεπε χωρίς μάσκες. Ήταν τρομακτικό αλλά και απελευθερωτικό, και αυτό, ακριβώς αυτό, ήταν που άρχισε να τον ερωτεύεται. Αυτό που ο Γαβριήλ δεν ήξερε ήταν ότι η Κλάρα είχε ήδη διανύσει έναν μακρύ δρόμο με τη δική της σκιά. Ήξερε πότε ένας άντρας πρόβαλε πάνω της ό,τι δεν ήθελε να δει στον εαυτό του και το αναγνώρισε αμέσως στον Γαβριήλ. Αλλά αντί να το χειριστεί, αποφάσισε να περιμένει, γιατί και εκείνη ένιωθε κάτι και ήθελε να είναι αληθινό. Κατά τη διάρκεια μιας φαινομενικά ασήμαντης συζήτησης στην καφετέρια της εταιρείας, ο Γαβριήλ της είπε «Με κάνεις να φαίνεται όλα πιο απλά». Η Κλάρα τον κοίταξε στα μάτια και απάντησε «Ίσως δεν είμαι εγώ. Ίσως είναι ότι επιτρέπεις τον εαυτό σου να είσαι εσύ όταν είσαι μαζί μου». Αυτή η φράση ήταν ένα σιωπηλό χτύπημα στην καρδιά του Γαβριήλ. Εκείνη τη νύχτα δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Περιστρεφόταν στο κρεβάτι σαν αυτές οι λέξεις να είχαν ανοίξει μια πόρτα συναισθηματική. Θυμήθηκε τη μητέρα του, τόσο απόμακρη τον πατέρα του που πάντα απαιτούσε, την παιδική του ηλικία γεμάτη σιωπές, και για πρώτη φορά κατάλαβε ότι ποτέ δεν είχε επιτραπεί να αισθανθεί. Από τότε, κάθε συνάντηση με την Κλάρα ήταν μια αποκάλυψη, όχι γιατί εκείνη έλεγε κάτι εξαιρετικό, αλλά γιατί τον ανάγκαζε να κοιτάξει τη δική του ζωή με άλλους μάτια. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι ο Γαβριήλ πρόβαλε την άνοια του στην Κλάρα. Εκείνη αντιπροσώπευε ό,τι συναισθηματικό διαισθητικό χαμένο μέσα του. Κάποια μέρα η Κλάρα εξαφανίστηκε για 2 εβδομάδες. Ταξίδι επαγγελματικό. Ο Γαβριήλ σκέφτηκε ότι δεν θα τον επηρέαζε, αλλά τον επηρέασε περισσότερο από όσο φανταζόταν. Ένιωσε ένα πραγματικό κενό, όχι από ανάγκη, αλλά επειδή η ψυχή του είχε αρχίσει να μιλάει και δεν μπορούσε να την σιωπήσει πια. Όταν επέστρεψε, η Κλάρα παρατήρησε την αλλαγή. Ο Γαβριήλ ήταν πιο παρών, πιο ευάλωτος, πιο αδέξιος επίσης, σαν να είχε αφήσει να πέσει μια βαριά πανοπλία και να μην ήξερε πώς να κινηθεί χωρίς αυτήν. Τότε συνέβη το αναπάντεχο. Μία απόγευμα, μέσα σε μια φαινομενικά ασήμαντη συζήτηση, ο Γαβριήλ ξέσπασε σε κλάματα. Ήταν κάτι ξαφνικό, σαν μια έκρηξη. Η Κλάρα δεν είπε τίποτα. Απλώς πλησίασε, του έπιασε το χέρι και περίμενε. Εκείνη τη στιγμή όλα διαλύθηκαν, όχι με κακό τρόπο. Διαλύθηκαν οι άμυνες, διαλύθηκαν τα χρόνια του αυτοελέγχου, διαλύθηκε η σιωπή και σε αυτή τη διάλυση ο Γαβριήλ άρχισε να γνωρίζει τον εαυτό του για πρώτη φορά. Μίλησαν για ώρες για την παιδική ηλικία, για το φόβο του να μην είναι αρκετός, για την απομόνωση που κρυβόταν πίσω από την επιτυχία. Η Κλάρα δεν τον συμβούλευε, απλώς άκουγε. Και με κάθε λέξη, ο Γαβριήλ ένιωθε ότι ξαναχτίζεται. Στις επόμενες μέρες ο Γαβριήλ άρχισε να αλλάζει μικρά πράγματα. Άρχισε ψυχοθεραπεία, άρχισε να γράφει, άρχισε να επισκέπτεται τη μητέρα του με την οποία δεν μιλούσε εδώ και χρόνια. Η Κλάρα δεν τον καθοδηγούσε, αλλά ήταν εκεί σαν ένας φάρος, μια σταθερή παρουσία, αλλά δεν ήταν όλα τέλεια. Μια μέρα η Κλάρα του είπε «Δεν ήρθα να σε σώσω, Γαβριήλ, ήρθα να βαδίσουμε μαζί. Αν εσύ αποφασίσεις να βαδίσεις με τον εαυτό σου, θα το κάνω κι εγώ». Αυτή η φράση τον πλήγωσε γιατί ήθελε ακόμα να είναι το στηρίγματό της, αλλά κατάλαβε επίσης ότι έπρεπε να είναι ο ίδιος ο στήριγμά του. Στη διαδικασία του, ο Γαβριήλ συνειδητοποίησε κάτι θεμελιώδες. Ποτέ δεν είχε αγαπήσει, απλώς είχε εξαρτηθεί. Είχε αναζητήσει γυναίκες που τον θαύμαζαν, που τον χρειαζόταν, αλλά με την Κλάρα δεν υπήρχε χώρος για τον εγωισμό, μόνο για την ψυχή. Και σε αυτόν τον χώρο άνθησε κάτι καινούριο, όχι μια σχέση βασισμένη στην ανάγκη, αλλά στην επιλογή. Η Κλάρα δεν τον χρειαζόταν, αλλά τον επέλεγε. Και εκείνος για πρώτη φορά ένιωθε ότι μπορούσε να επιλέξει με την καρδιά του, όχι με τον φόβο. 1 χρόνο αργότερα, ο Γαβριήλ επέστρεψε στο μέρος όπου την γνώρισε για πρώτη φορά. Το έκανε μόνος του και περπατώντας στους διαδρόμους θυμήθηκε ποιος ήταν.
Όχι ο μηχανικός, όχι ο επιτυχημένος άντρας, αλλά το πληγωμένο παιδί που επιτέλους είχε δει και επίσης ο άντρας που άρχιζε να θεραπεύεται. Αποφάσισε να της γράψει μια επιστολή, όχι επειδή δεν μπορούσε να της μιλήσει, αλλά γιατί χρειαζόταν να τακτοποιήσει τα συναισθήματά του. Στην επιστολή αυτή της είπε «Δεν ερωτεύτηκα εσένα για αυτό που είσαι. Ερωτεύτηκα αυτό που ξύπνησες μέσα μου. Ευχαριστώ που δεν με έσωσες. Ευχαριστώ που με δίδαξες να σώζομαι μόνος μου». Η Κλάρα απάντησε με ένα χαμόγελο, όχι με μεγάλες συζητήσεις, γιατί καταλάβαινε ότι η αληθινή αγάπη δεν χρειάζεται να εξηγηθεί, μόνο να βιωθεί. Από τότε, ο Γαβριήλ άλλαξε τον τρόπο που σχετιζόταν με την οικογένειά του, με τους φίλους του, με τη ζωή. Είχε μάθει ότι αυτό που τον είχε ερωτεύσει περισσότερο δεν ήταν η Κλάρα. Ήταν το κομμάτι του εαυτού του που μπόρεσε να ξυπνήσει χάρη σε αυτήν. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι η Κλάρα ήταν ο αρχέτυπος καθοδηγητής του, η φιγούρα που του έδειξε το δρόμο για την ολοκλήρωση. Και αν και το ταξίδι ήταν δικό του, εκείνη ήταν η σπίθα, η φιγούρα που άναψε τη φωτιά της αλλαγής. Δεν το κατάλαβαν όλοι. Πολλοί έλεγαν ότι ο Γαβριήλ δεν ήταν πια ο ίδιος και ήταν αλήθεια. Δεν ήταν ο ίδιος. Ήταν πιο ανθρώπινος, πιο ολοκληρωμένος, πιο αληθινός. Η ιστορία δεν τελείωσε με το «και ζήσαν αυτοί καλά», γιατί η ζωή δεν είναι παραμύθι. Αλλά συνέχισαν να περπατούν μαζί, κάποιες φορές κοντά, κάποιες φορές σιωπηλά, αλλά πάντα από την αλήθεια. Ο Γαβριήλ δεν έψαχνε πια συναισθηματική ασφάλεια στα μάτια κανενός. Κοιτάζοντας τον καθρέφτη, έβρισκε απαντήσεις που πριν δεν ήξερε να διατυπώσει. Είχε καταλάβει ότι οι άντρες ερωτεύονται για πολλούς λόγους, αλλά ότι η αγάπη που διαρκεί γεννιέται από την ψυχή που έχει ξυπνήσει. Η Κλάρα δεν ήταν μια σύμπτωση, ήταν ένα σύμβολο, ήταν μια κλίση από το ασυνείδητο, ήταν μια πόρτα για μια πιο ειλικρινή ζωή. Και εκείνος παρά το φόβο τη διάβηκε, γιατί αν και η αγάπη τον απογύμνωσε, τον ελευθέρωσε κιόλας. Όπως έλεγε ο Γιούγκ, η ψυχή δεν μετράται από όσα συγκεντρώνει, αλλά από όσα ενσωματώνει. Και ο Γαβριήλ επιτέλους είχε ενσωματώσει την ανθρωπιά του. Είχε μάθει ότι η αγάπη δεν είναι αυτή που σε γεμίζει, αλλά αυτή που σου θυμίζει ότι ήσουνα ήδη ολοκληρωμένος. Και έτσι, ανάμεσα σε λόγια, σιωπές και κοινά μονοπάτια, ξεκίνησε μια νέα ζωή. Μια ζωή όπου το να αγαπάς δεν ήταν το να κατέχεις, αλλά το να συνοδεύεις, χωρίς φόβο, χωρίς κρίση, με ψυχή. Μια ζωή όπου το πιο σημαντικό δεν ήταν να αγαπηθείς, αλλά να γίνεις η αγάπη. Μια ζωή όπου κάθε μέρα ήταν μια ευκαιρία να μην κοιμηθείς ποτέ ξανά απρόσωπο, όσο και για εκείνον. Η Κλάρα δεν καταλαμβάνει το ρόλο της σωτήρας, κάτι που θα ήταν επικίνδυνο τόσο για εκείνη όσο και για τον Γαβριήλ. Αντίθετα, δημιουργεί έναν ασφαλή χώρο, όπου ο Γαβριήλ μπορεί να κατανοήσει και να αποδεχτεί την εσωτερική του διαδικασία χωρίς να τον πιέζει ή να τον κρίνει. Αυτή η προσέγγιση είναι θεραπευτική, καθώς ο Γαβριήλ μαθαίνει να αναγνωρίζει και να αναλαμβάνει την ευθύνη για τα δικά του συναισθήματα και τις ανάγκες του. Η αληθινή μεταμόρφωση έρχεται όταν το άτομο αποκτά την ικανότητα να αποδεχτεί τη σκιά του, να δει και να κατανοήσει τα κομμάτια του εαυτού του που έχει καταπιέσει. Όπως ο Γιούγκ έλεγε, η σκιά δεν είναι κάτι που πρέπει να αποφεύγουμε, αλλά κάτι που πρέπει να ενσωματώσουμε για να φτάσουμε σε μια ολοκληρωμένη έκδοση του εαυτού μας. Η Κλάρα, χωρίς να είναι υπερβολικά παρεμβατική, επιτρέπει στον Γαβριήλ να εκφραστεί ελεύθερα και να έρθει σε επαφή με τις πιο ευαίσθητες πλευρές του εαυτού του. Σε αυτή τη συναισθηματική ατμόσφαιρα, το να επιτρέπει κάποιος στον άλλον να είναι ευάλωτος χωρίς φόβο απόρριψης, είναι το κλειδί για τη θεραπεία και την εξέλιξη. Αυτή η αποδοχή χωρίς όρους που διδάσκει ο Καρλ Ρότζερς είναι το θεμέλιο για την προσωπική ανάπτυξη και την αυθεντικότητα στις σχέσεις. Όταν ο Γαβριήλ αναγνωρίζει ότι δεν χρειάζεται να αλλάξει για να αγαπηθεί, ότι μπορεί να είναι ο εαυτός του και να βρει αγάπη χωρίς να παραμορφώνει την προσωπικότητά του, τότε αρχίζει να απελευθερώνεται από τις προσδοκίες που τον είχαν περιορίσει για τόσο καιρό. Η ιστορία του Γαβριήλ και της Κλάρας δεν τελειώνει με μια υπερβολική ρομαντική ιδέα, αλλά με μια βαθιά συνειδητοποίηση ότι η αληθινή αγάπη δεν βασίζεται στην κατοχή ή στη διάσωση, αλλά στην αμοιβαία αποδοχή και την υποστήριξη για τη συναισθηματική και ψυχική ανάπτυξη του άλλου. Δεν πρόκειται για μια εξωτερική αλλαγή, αλλά για μια εσωτερική διαδικασία που ξεκινά με την αποδοχή της δικής μας αλήθειας και την αποδοχή του άλλου ως πραγματικού, με όλα του τα ελαττώματα
και τις αρετές. Αυτή η ιστορία αναδεικνύει την ουσία της θεραπευτικής σχέσης και της πραγματικής σύνδεσης, που είναι βαθύτερη από τις επιφανειακές ανάγκες ή τις προσδοκίες. Ο Γαβριήλ μαθαίνει ότι η αγάπη που μεταμορφώνει έρχεται όταν επιτρέπει στον εαυτό του να αγαπηθεί για αυτό που πραγματικά είναι, χωρίς φόβο απόρριψης ή καταπίεσης. Ο Ιούγκ μας υπενθυμίζει ότι η ψυχή δεν μετράται από όσα συσσωρεύει, αλλά από το πόσο την ενσωματώνει και τη συνδυάζει με τα πιο σκοτεινά, ανεξερεύνητα μέρη του εαυτού της. Στην πραγματικότητα, είναι μόνο όταν αποδεχόμαστε την ίδια μας την σκιά που μπορούμε να φτάσουμε σε πλήρη ψυχική ολοκλήρωση και να βιώσουμε μια αληθινή, χωρίς όρους, αγάπη. Γαβριήλ. Αντίθετα, ορίζει ξεκάθαρα ότι η συντροφιά του είναι διαθέσιμη, αλλά ότι το ταξίδι πρέπει να επιλεγεί και να υποστηριχθεί από εκείνον. Ο Γαβριήλ, αποδεχόμενος αυτή την προϋπόθεση, αρχίζει να σπάει ένα κοινό μοτίβο στους άντρες, τη συναισθηματική εξάρτηση καλυμμένη κάτω από μια φαινομενική αυτονομία. Το ταξίδι του δεν είναι προς την Κλάρα, αλλά προς τον ίδιο του τον εαυτό. Εκείνη είναι μόνο η σπίθα που ανάβει τη φωτιά. Αυτό συνάδει με την έννοια του Ιούγκ για τη διαδικασία της ατομικότητας, τον δρόμο που κάθε άνθρωπος πρέπει να ακολουθήσει για να ενσωματώσει την ψυχή του και να αναγνωρίσει τον εαυτό του ως ένα σύνολο, όχι ως διασκορπισμένα κομμάτια. Από μια ψυχαναλυτική άποψη, θα μπορούσαμε επίσης να πούμε ότι η Κλάρα λειτουργεί ως μια μορφή μεταβίβασης που κινητοποιεί στον Γαβριήλ παλιές συναισθηματικές καταστάσεις, ιδιαίτερα εκείνες που δεν έχουν λυθεί με τη μητρική φιγούρα, αλλά το ενδιαφέρον είναι ότι, σε αντίθεση με μια επαναλαμβανόμενη νεύρωση, ο Γαβριήλ δεν μένει παγιδευμένος, αντίθετα, χρησιμοποιεί αυτή τη κινητοποίηση για να θεραπευτεί, δεν επαναλαμβάνει το τραύμα, το ξεπερνά. Αυτό είναι το κλειδί για κάθε μετασχηματιστικό δεσμό. Επιπλέον, η απόφαση του Γαβριήλ να της γράψει μια επιστολή αντιπροσωπεύει μια βαθιά θεραπευτική πράξη. Η συγγραφή επιτρέπει την επεξεργασία, την οργάνωση, την ενσωμάτωση συναισθημάτων που δεν είναι έτοιμα να εκφραστούν με λόγια. Στην αφηγηματική θεραπεία, αυτή η άσκηση έχει τεράστια θεραπευτική δύναμη. Ο Γαβριήλ δεν γράφει για να πάρει μια απάντηση, γράφει για να ανακαλύψει τη δική του αλήθεια και σε αυτή τη διαδικασία η λέξη γίνεται δρόμος. Είναι επίσης σημαντικό να σημειώσουμε ότι η Κλάρα με το να μην ασκεί πίεση επιτρέπει στην διαδικασία του Γαβριήλ να ακολουθήσει την φυσική του πορεία. Από μια συστημική σκοπιά, κάθε απόπειρα επιτάχυνσης συναισθηματικών διαδικασιών μπορεί να προκαλέσει αντίσταση ή κλείσιμο. Αλλά η Κλάρα αντιπροσωπεύει τη σοφία της συνειδητής θηλυκότητας, δεν επιδιώκει να ελέγξει, αλλά να προσφέρει παρουσία. Σε έναν κόσμο όπου η αγάπη συχνά είναι συνώνυμο με την επίγουσα ανάγκη, αυτή η ιερή παύση γίνεται επαναστατική. Το περιβάλλον του Γαβριήλ κρίνει την αλλαγή του, αντανακλώντας ένα συχνό φαινόμενο. Όταν κάποιος ξεκινά μια διαδικασία αυτογνωσίας, το συνηθισμένο του περιβάλλον αντιδρά συχνά με αμηχανία, όχι επειδή δεν τον αγαπούν, αλλά επειδή η μεταμόρφωσή του αμφισβητεί τα εδραιωμένα συστήματα. Ο νέος Γαβριήλ, πιο ευαίσθητος, πιο ελεύθερος, πιο ανθρώπινος, γίνεται απειλή για εκείνους που ήταν άνετοι με την παλιά του εκδοχή. Αυτή είναι μια πνευματική δοκιμασία που πολλοί περνούν κατά το ξύπνημά τους. Σε όρους συνειδητής αρενοπότητας, ο Γαβριήλ αντιπροσωπεύει ένα εναλλακτικό πρότυπο, όχι τον άντρα που αρνείται το συναίσθημά του, ούτε αυτόν που γίνεται θύμα. Είναι ο άντρας που τολμά να κατοικήσει την ψυχή του, να κλάψει, να αμφιβάλλει, να ξαναχτιστεί χωρίς να απαρνηθεί την αξιοπρέπειά του. Αυτού του τύπου η αφήγηση είναι ζωτική για τον επαναπροσδιορισμό του τι σημαίνει να είσαι άντρας σε ένα συναισθηματικά υγιές πλαίσιο. Ο δεσμός μεταξύ του Γαβριήλ και της Κλάρας δείχνει επίσης πως η αληθινή αγάπη δεν είναι κτητική, αλλά επεκτατική. Η Κλάρα δεν επιδιώκει να τον αλλάξει, απλώς τον αντανακλά. Δεν του απαιτεί να γίνει κάποιος άλλος, τον συνοδεύει ενώ εκείνος επιλέγει να είναι ο ίδιος. Αυτό ανατρέπει πολλές τοξικές ιδέες για τον ρομαντικό έρωτα και επαναφέρει τη σχέση στην ουσία της. Που είχες απορρίψει μέσα σου. Κάποιος που αντί να σε γεμίσει, σε όθησε να αντιμετωπίσεις τις πιο σκοτεινές και ανεκπλήρωτες πλευρές του εαυτού σου. Αυτή είναι η αληθινή δύναμη του έρωτα. Δεν έρχεται για να σου προσφέρει διαφυγή, αλλά για να σε ξυπνήσει. Να σε αναγκάσει να κοιτάξεις μέσα σου και να αντιμετωπίσεις εκείνα τα κομμάτια που αρνείσαι να αποδεχτείς. Ο Γαβριήλ, μέσα από την εμπειρία του με την Κλάρα,
Ανακαλύπτει κάτι πιο σημαντικό από την αγάπη για έναν άλλον άνθρωπο. Ανακαλύπτει την αγάπη για τον ίδιο του τον εαυτό. Αναγνωρίζει ότι οι σχέσεις, όταν είναι αληθινές, δεν προσφέρουν μόνο ανακούφιση ή επιβεβαίωση, αλλά και πρόκληση, γιατί ο έρωτας δεν έρχεται για να μας φτιάξει, αλλά για να μας βοηθήσει να δούμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Αυτός ο δρόμος της αυτογνωσίας, που ξεκινά με μια αληθινή σύνδεση με τον άλλο, τελικά οδηγεί στην κατανόηση και αποδοχή του εαυτού μας. Ο Γαβριήλ, αποδεχόμενος τις αδυναμίες του, αναγνωρίζει ότι η αληθινή δύναμη έρχεται από το να είσαι πλήρης μέσα σου, ανεξάρτητα από τον άλλον. Αυτό είναι το μεγαλείο της διαδικασίας της ατομικότητας, όταν σταματάς να ψάχνεις την ολοκλήρωσή σου στους άλλους και αρχίζεις να τη βρίσκεις μέσα σου. Η Κλάρα, με την παρούσα της συμπεριφορά, έγινε ο καθρέφτης που αποκάλυψε στον Γαβριήλ αυτό που είχε κρύψει από τον εαυτό του. Τη δυνατότητα να αγαπήσει χωρίς φόβο, να αποδεχτεί τον εαυτό του χωρίς ντροπή και να δημιουργήσει σχέσεις από μια θέση αυθεντικότητας. Όταν η αγάπη δεν στηρίζεται στην ανάγκη, αλλά στην ελεύθερη επιλογή, τότε αυτή η σχέση μπορεί να εξελιχθεί και να γίνει ένα ισχυρό εργαλείο για προσωπική εξέλιξη. Αυτό το μήνυμα είναι σημαντικό για όλους μας. Δεν χρειάζεται να ολοκληρωθούμε μέσα από κάποιον άλλο. Ο έρωτας έρχεται για να μας θυμίσει την πληρότητά μας, να μας δείξει ότι όλα όσα χρειαζόμαστε για να είμαστε πλήρεις, τα έχουμε ήδη μέσα μας. Και όταν το καταλάβουμε, η ζωή μας δεν είναι πλέον μια αναζήτηση για αποδοχή ή επιβεβαίωση, αλλά μια ευκαιρία να ζήσουμε με την καρδιά ανοιχτή, με την ψυχή παρούσα και με το μυαλό σε εγρήγορση. Ο δρόμος του Γαβριήλ δεν τελείωσε με την Κλάρα. Εκείνη ήταν απλώς η αρχή ενός ταξιδιού προς την πλήρη αποδοχή του εαυτού του. Και το ίδιο ισχύει και για όλους μας. Αν συνειδητοποιήσουμε ότι η αληθινή αγάπη ξεκινά από την εσωτερική αποδοχή, τότε το κάθε βήμα που κάνουμε προς την αυθεντικότητα γίνεται μια πράξη αγάπης, πρώτα για εμάς και μετά για τον κόσμο γύρω μας. Με αυτόν τον τρόπο, η συνειδητοποίηση που προκύπτει από την εμπειρία του Γαβριήλ γίνεται το κλειδί για να ανοιχτούμε στον αληθινό έρωτα, έναν έρωτα που δεν μας υποδουλώνει, αλλά μας απελευθερώνει και μας καθιστά ολοκληρωμένους. Αναγκασμένος να δεις αυτό που δεν είχες δουλέψει στον εαυτό σου, ήσουν σε θέση να κρατήσεις αυτόν τον καθρέφτη ή τον έσπασες για να μην δεις τον εαυτό σου να αντανακλάται. Τι είναι αυτό που σε έχει πονέσει περισσότερο στις σχέσεις σου? Η μοναξιά ή η αίσθηση ότι έχεις εγκαταλείψει τον εαυτό σου για να είσαι με κάποιον? Αγάπησες ή απλώς προσπαθούσες να γεμίσεις το κενό? Ήξερες πραγματικά να αγαπάς ή απλώς ήξερες να προσαρμόζεσαι για να μην χάσεις? Και εσύ ποιον ρόλο έχεις παίξει? Ήσουν η Κλάρα για κάποιον? Ήσουν αυτή που δεν σώζει αλλά συνοδεύει? Ή ήσουν ο Γαβριήλ περιμένοντας να έρθει κάποιος να σου επιστρέψει ό,τι έχασες κάπου στην πορεία? Πόσες φορές ντύθηκες κάτι που δεν ήσουν? Μόνο για να μην αναστατώσεις, μόνο για να σε αγαπήσουν, μόνο για να μην φύγουν. Και πόσες φορές αυτό το προσωπείο τελείωσε πνίγοντάς σε, μέχρι που δεν ήξερες ποιος ήσουν χωρίς αυτό? Σε τι είσαι έτοιμος να θυσιάσεις για να σε αγαπήσουν? Και πόσο περισσότερα θα μπορούσες να κερδίσεις αν άρχιζες να αγαπάς τον εαυτό σου χωρίς όρους, χωρίς να τον αρνείσαι, χωρίς να τον αφήνεις για αργότερα. Μπορείς από σήμερα να ξεκινήσεις ένα δρόμο επιστροφής στον εαυτό σου. Σκέψου την πιο επώδυνη ιστορία σου. Ήταν πραγματικά αποτυχία ή ήταν η αρχή της αφύπνισής σου? Και αν η ζωή σε έφερε σε αυτό το άτομο όχι για να το κρατήσεις, αλλά για να ανακαλύψεις όσα ακόμα είχες να θεραπεύσεις, και αν αντί να αναρωτιέσαι γιατί δεν σε αγαπούν όπως αγαπάς, αναρωτηθείς γιατί δεν αγαπάς τον εαυτό σου όπως αξίζεις, και αν αντί να περιμένεις να σε δει κάποιος άλλος, κοιτάξεις εσύ τον εαυτό σου με την ίδια αγάπη που ονειρεύεσαι να λάβεις, σου προτείνω κάτι πιο βαθύ από το να καταλάβεις την αγάπη των ανδρών. Σου προτείνω να καταλάβεις τη δική σου, να μην αναρωτιέσαι τι ψάχνουν εκείνοι, αλλά τι ψάχνεις εσύ, γιατί σε αυτήν την αναζήτηση βρίσκεται η πραγματική μεταμόρφωση. Αν κάτι από όσα άκουσες αντίχησε μέσα σου, άφησες στα σχόλια τη φράση «Σήμερα αρχίζω να αγαπάω τον εαυτό μου όπως πάντα ήθελα να με αγαπούν». Γιατί αυτή θα είναι η υπόσχεσή σου, το σημείο εκκίνησης σου, η αόρατη δήλωση μπροστά σε όλους όσοι σήμερα αποφασίζουν να ξυπνήσουν μαζί σου. Και τώρα για εσένα που έφτασες μέχρι το τέλος, μια τελευταία μεγάλη ερώτηση.
Είσαι έτοιμος να σταματήσεις να παρακαλάς για αγάπη και να αρχίσεις να γίνεσαι η πηγή αγάπης που πάντα αναζητούσες. Εμείς πιστεύουμε ότι είσαι. Εμείς πιστεύουμε σε εσένα. Και αν το αισθάνεσαι και εσύ, τότε αυτό δεν είναι τέλος, είναι αρχή. Ευχαριστούμε που έμεινες εδώ. Ευχαριστούμε που μας επέτρεψες να μπούμε στον εσωτερικό σου κόσμο. Αυτό ήταν ψυχολογικά αναλυτικό. Και ό,τι έρχεται θα είναι ακόμα πιο βαθύ. Θα είναι ακόμα πιο δικό σου, γιατί δεν είσαι πια μόνος. Γιατί ήδη ξύπνησες και το καλύτερο μόλις ξεκίνησε.